Κυρίες και κύριοι, ο Κώστας Χαρδαβέλλας και οι συνεργάτες του ανοίγουν τώρα τις πύλες του ανεξήγητου. Καλησπέρα σας. Γεια σας, καλησπέρα. Γεια σας. Καλησπέρα και σε εσάς, κυρίες και κύριοι. Αυτό το Σαββατόβραδο το βροχερό, όπου θα σας ξενυχτήσουμε λιγάκι σήμερα, γιατί ξεκινήσαμε και αργά. Είπαμε ότι μέχρι τις γιορτές θα ξεκινάμε μετά τις 12, γιατί υπάρχει μια ταινία για παιδάκια 10 με 12 και βεβαίως από τον Γενάρη και μετά, που θα ξεκινήσουμε πάλι τη νέα σεζόν, από τις 3 Ιανουαρίου περίπου, όταν ξεκινάμε πάλι, θα είμαστε κανονικά στην ώρα μας, 11 και 4. Τώρα ξεκινάμε 12 και θα ξενυχτήσουμε εδώ πέρα, αλλά πιστεύω ότι αυτά που θα κουβεντιάσουμε και θα δούμε αξίζουν τον κόπο έτσι ενός μικρού ξενυχτιού, γιατί αυτή η εκπομπή συμμετέχει σε ένα παγκόσμιο πείραμα, ας το πούμε έτσι, ή μια παγκόσμια μελέτη που ξεκινάει με επικεφαλή στον Σαμ Πάρνια, που είναι ένας εντατικολόγος στο Πανεπιστήμιο Southampton της Αγγλίας και στην Αμερική, ο οποίος θα προσπαθήσει με μια ομάδα επιστημόνων να δώσει απάντηση σε ένα ερώτημα πάρα πολύ κρίσιμο που έχει απασχολήσει πολλές φορές στην εκπομπή αυτή. Τι γίνεται σε αυτό το μικρό διάστημα της μετάβασης από τη ζωή στο θάνατο. Αυτές τις στιγμές του τέλους. Που υπάρχουν περιγραφές από ανθρώπους που έφυγαν αλλά ξαναγύρισαν στη ζωή, για χώρους που πηγαίνουν όμορφους, για μια αίσθηση έτσι αγαλίασης, για τα πράγματα που βλέπουν από ψηλά. Ίσως είναι ένας κόσμος της συνείδησης περισσότερο και ένας κόσμος των ψυχών. Αυτό λοιπόν πια πιστεύουμε στο επόμενο διάστημα των μηνών θα υπάρξει για αυτά μια επιστημονική απάντηση. Τι συμβαίνει την ώρα του τέλους. Απάντηση βέβαια στο ερώτημα αν υπάρχει άλλη ζωή δεν θα δοθεί. Αλλά θα εξηγηθεί, και αυτό έχει μεγάλη σημασία, επιστημονικά πλέον και όχι μέσα από απλές μαρτυρίες, τι ζούμε τις στιγμές της μεγάλης αναχώρησης. Αυτό είναι το ένα θέμα. Το άλλο θέμα, η εκπομπή αυτή παρενέβη ουσιαστικά σε μια προσπάθεια, πιστεύω ανθελληνική, που έχει γίνει στην Αγγλία, να αποδειχθεί ότι ο δίσκος της Φεστού, αυτό το περίφημο αρχαιολογικό έβριμα, ότι είναι πλαστός. Έγινε λοιπόν ένα συνέδριο στο Λονδίνο, δεν και καλά να αποδείξουν ότι ο δίσκος της Φεστού δεν είναι πραγματικός, δεν είναι αυθεντικός, αλλά είναι ένα πλαστό δημιούργημα των τελευταίων ετών. Και εκεί πέρα εμείς παρεμβήκαμε και θα σας πούμε τι ακριβώς κάναμε. Για όλους εσάς που είσαστε κοντά μας αυτό το βράδυ και είναι ένα βροχερό βράδυ και ένα σαββατιάτικο βράδυ, υπάρχουν κάποια πάρα πολύ όμορφα δώρα, γιατί έχω και Χριστούγεννα και θέλω τους καλεσμένους μου να τους φιλοξενούμε καλύτερα. Υπάρχει λοιπόν καταρχήν ένα mini laptop, το βλέπετε εκεί, Γιάννη, να το δούμε λιγάκι. Το mini laptop αυτό βεβαίως είναι για όσους θα τα καλέσουν με ένα μήνυμα και θα απαντήσουν στο ερώτημα που θα θέσουμε σήμερα για την εκπομπή, που αφορά τον δίσκο της Φεστού. Πάρα πολύ ωραίο αυτό, μου αρέσει πάρα πολύ. Ναι, θα πάρουμε μερικά. Λοιπόν, αυτό είναι ένα mini laptop, το οποίο θα κερδίσει. Αυτό είναι, να το δείξουμε, όχι να το δείξουμε, να το. Αυτό είναι. Λοιπόν, βάλτε το εκεί πάλι. Θα υπάρξει λοιπόν μια κάρτα στη διάρκεια της εκπομπής. Ένα ερώτημα. Θα το δείτε. Αφορά το δίσκο της Φεστού. Με ένα ναι ή με ένα όχι απαντάτε με email, SMS κλπ. SMS. Το ερώτημα είναι εάν θέλετε να γίνει μια... αν είστε υπέρ ή κατά της χρονολόγησης του δίσκου της Φεστού. Μπράβο. Αυτό είναι που βλέπετε. Εάν είστε υπέρ ή κατά της επίσημης εξέτασης του δίσκου του Φεστού. Για υπέρ, ναι, για ένα ναι, στείλτε το μήνυμά στο ανάλογο. Εάν λέτε όχι, στείλτε το μήνυμά στο ανάλογο. Σε όλους αυτούς που θα απαντήσουν με SMS, αλλά και σε αυτούς που θα στείλουν email στην εκπομπή σήμερα. Όχι, είναι μόνο για αυτούς οι οποίοι συμμετέχουν στην εκπομπή μέσω του μηνύματος που θα στείλουν στο ΠΑ1 για υπέρ ή ΠΑ2 για κατά. Μάλιστα. Μόνο αυτοί συμμετέχουν στην κλήρωση για το συγκεκριμένο λάπτοπ. Καθώς επίσης και για όσους θέλουν να επικοινωνήσουν για την εκπομπή μας για οποιοδήποτε λόγο, πάλι μέσω μηνύματος στο 54010 και αυτοί συμμετέχουν για την κλήρωση του λάπτοπ. Ναι. Αν καταλάβατε, μπερδεύτηκα. Θα τα ξαναπούμε βεβαίως στην διάρκεια της εκπομπής. Για τους φίλους που είναι εδώ πέρα, υπάρχουν πάντοτε τα γνωστά δώρα, δηλαδή 25-26 CD με τις καλύτερες μας εκπομπές, 2 δώρα από τη Modern Times, τα βιβλία μας και οι προσκλήσεις για το θόλο εκεί πέρα που έχουμε την εικονική πραγματικότητα. Πάμε σε ένα διάλειμμα πάρα πολύ γρήγορο, γιατί το ταξίδι σήμερα είναι ενδιαφέρον. Είπαμε ότι έχουμε 2 θέματα. Πάμε λοιπόν στο πρώτο μας μήνυμα και αμέσως μετά ξεκινάμε. Λοιπόν, είμαστε κοντά σας.
ελαφραίο ξενύχτη σήμερα το βράδυ, αλλά πιστεύω θα περάσουμε καλά. Διότι ίσως να μάθουμε τι συμβαίνει τη στιγμή του τέλους, τη στιγμή της μεγάλης αναχώρησης. Ένα ερώτημα από τότε που υπάρχει ο άνθρωπος βέβαια. Τι γίνεται μετά? Υπάρχει κάπου αλλού ζωή? Η ψυχή, η συνείδηση επιβιώνει και μετά το φυσικό τέλος του ανθρώπου και του σώματος? Αυτό λοιπόν πιστεύω ότι κάποια στιγμή μπορεί να απαντηθεί, γιατί ήδη ξεκινάει αυτό το παγκόσμιο πείραμα που σας είπα ότι συμμετέχει και η εκπομπή αυτή. Θα σας δείξουμε πού μπορείτε να αποταθείτε για να μετέχετε κι εσείς σε μια κάρτα. Ξεκινάει από τον Σαν Πάρνη, ένα παγκοσμίου φήμης εντατικολόγο γιατρό, ο οποίος ασχολείται ειδικά με το θέμα αυτό και προσπαθεί να συγκεντρώσει από όλο τον κόσμο τέτοιες εμπειρίες για να φτάσουν σε ένα αποτέλεσμα. Το ένα μας θέμα είναι αυτό, το άλλο μας θέμα είναι ο δίσκος της Φεστού, αυτό ο μεγάλος αρχαιολογικός θησαυρός, οι οποίοι κάποιοι προσπάθησαν να το βγάλουν πλαστό, αλλά βέβαια απέτυχαν. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε και αμέσως μετά θα σας παρουσιάσω και τους καλεσμένους μας. Ποιοι θέλουν να βγάλουν τον δίσκο της Φεστού πλαστό? Τι κρύβει η αμφισβήτηση του δίσκου της Φεστού? Παγκόσμια έρευνα της στιγμής του θανάτου στην Ελλάδα. Εκείνοι που έφυγαν και ξαναγύρισαν. Λοιπόν, κοντά μας αυτό το βράδυ είναι ο κ. Γιάννης Λιριτζής. Καλησπέρα σας, κύριε Λιριτζή. Καλησπέρα σας. Ο οποίος είναι καθηγητής αρχαιομετρίας στο Πανεπιστήμιο του Αιγαίου. Θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στην προσέγγιση του θέματος του δίσκου της Φεστού. Ο κ. Βασίλης Νομικός, καρδιολόγος. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Προφανώς είναι εδώ για το θέμα το άλλο, της έρευνας που γίνεται για τις μεταθανάτιες εμπειρίες. Ο κ. Νικόλαος Χαρακάκος. Καλησπέρα, κύριε Χαρακάκο, ο οποίος είναι θεολόγος, θρησκεολόγος, γιατί μπαίνει και θέμα θρησκείας σε αυτό που ψάχνει ο Πάρνια. Ο κ. Αναστάσιος Μπαξεβάνογλου, συγγραφέας, μας έχει φέρει και βιβλία του για να τα μοιράσουμε στους καλεσμένους μας. Και η κυρία Φιλίτσα Κορμπά, Κόρμπα, έτσι, εναλλακτική θεραπεύτρια με προσωπική μάλιστα εμπειρία στο θέμα που θα κουβεντιάσουμε σήμερα το βράδυ, θα σας ακούσουμε. Τηλέφωνο εκπομπής 5707-900 και το φάξ εκπομπής 5707-955 και βεβαίως το email της εκπομπής και θα μας... είπαμε ότι θα έχουμε στη διάρκεια της εκπομπής και κάποιες κάρτες για να στέλνετε τα SMS για αυτό το πολύ όμορφο μικρό λάπτοπ που έχουμε κοντά μας. Λοιπόν, ο Σαν Πάρνια, λοιπόν, κυρίες και κύριοι, ένας άνθρωπος που έχει φιλοξενηθεί στην εκπομπή αυτή αρκετές φορές, τον έχουμε ακούσει, αποφάσισε να αποταθεί σε πολλά νοσοκομεία του κόσμου και στην Ελλάδα, σε 5 κεντρικά νοσοκομεία της Ελλάδας και να ζητήσει να του στείλουν ραπόρτα ανθρώπων οι οποίοι ιατρικά τελείωσε η ζωή τους, αλλά μετά επανήλθαν. Για να ακούσει και να μάθει και να συγκεντρώσει και από εκεί πέρα να τις κατατάξει όλες αυτές τις μαρτυρίες και τις εμπειρίες ανθρώπων οι οποίοι βρέθηκαν σε ένα μικρό διάστημα μεταξύ ζωής και θανάτου. Μια πάρα πολύ σημαντική έρευνα που έχει στόχο να αποδείξει τι γίνεται εκείνες τις στιγμές. Πολύ μεγάλο ρόλο παίζει η συνείδηση και ο εγκέφαλος εκείνες τις στιγμές. Θα τα ακούσουμε στη συνέχεια της εκπομπής. Πάμε όμως έτσι να δούμε αυτό το πρώτο ρεπορτάζ που έχουμε κάνει για το θέμα αυτό και αμέσως μετά ξεκινάμε την κουβέντα μας. Τέλος της ζωής. Και μετά τι? Το απόλυτο τίποτα? Το απόλυτο μηδέν? Ή κάτι διαφορετικό και μυστηριώδες? Μια άλλη διάσταση και ένας άλλος χωροχρόνος? Ερωτήματα πανανθρώπινα και αναπάντητα. Η αγωνία του άγνωστου όταν κλείνει ο κύκλος της ζωής μας. Ψυχή και πνεύμα χάνονται και αυτά οριστικά ή βρίσκονται κάπου αλλού συνεχίζοντας ένα ταξίδι στο μέλλον? Οι μόνοι που μπορούν να πούν κάτι για αυτή την μοιραία αναπόφευκτη στιγμή για όλους μας, όταν περνάμε το κατόφλι της ζωής και μπαίνουμε στον άγνωστο χώρο του θανάτου, είναι αυτοί που έφυγαν και επέστρεψαν. Άνθρωποι που πέθαναν και ξανάζησαν. Αυτοί που βρέθηκαν για λίγα λεπτά ή για λίγες ώρες στην απέναντι όχθη του αχέροντα. Ένα τούνελ ατελείωτο, ούτε πόνους, ούτε να αισθάνεσαι τίποτα, ούτε τίποτα. Πώς είσαι μέσα στο βυθό της θάλασσας που κολυμπάς, που εωρείσαι. Αυτό. Και στην άκρη στο τούνελ ένα φως γαλάζιο, δεν μπορώ να το περιγράψω.
Η επιστήμη, πάντα ρεαλίστρια και πάντα με διαπιστώσεις που βγαίνουν μέσα από εργαστήρια έρευνας, μιλάει για παιχνίδια του εγκεφάλου τις τελευταίες στιγμές, πριν οριστικά χαθεί κάθε ίχνος ζωής. Είναι τότε που όλοι αυτοί που έφυγαν και επέστρεψαν βρέθηκαν μέσα σε ένα τούνελ που τους ρούφαγε ή πάνω από λιβάδια γεμάτα λουλούδια, πλησιάζοντας ένα έντονο λευκό φως. Κοινό χαρακτηριστικό όλων των αναχωρητών, βρέθηκαν ψηλά να πετάνε σαν ένα ελαφρύ πούπουλο, βλέποντας από εκεί πάνω τους δικούς τους ανθρώπους να τους κλαίνε και τους γιατρούς να παλεύουν να τους ξαναφέρουν στη ζωή. Βρέθηκα στο ταβάνι, ένιωσα πάρα πολύ ήρεμη, έβλεπα τα πάντα κάτω, ήταν ο άντρας μου, ο κουνιάδος μου, η συνυφάδα μου και το μικρό το κοριτσάκι τους που είχα βαφτίσει. Έβλεπα και το σώμα μου που ήταν στο κρεβάτι, άκουγα αλλά δεν γνώριζα τίποτα. Δεν γνώριζα κανέναν από, ούτε το μωρό μου. Ξαφνικά βλέπω τον κουνιάδο μου να μου παίρνει το σφιγμό, πάντα από το ταβάνι βέβαια, δεν πρόλαβα να φύγω, να πάω ούτε έξω από το σπίτι, δεν βγήκα. Μου παίρνει το σφιγμό και κάνει του σύζυγου μου έτσι. Πέθανε η γυναίκα σου. Τι συμβαίνει λοιπόν εκείνη την ώρα? Είμαστε εδώ ή εκεί? Φύγαμε ή νομίζουμε ότι φύγαμε? Και άραγε αυτές οι υπέροχες αισθήσεις των αναχωρητών που μιλάνε σχεδόν όλοι για μια περίεργη γαλήνη, μια αγαλίαση, για υπέροχους κόσμους και μια άρνηση να επιστρέψουν. Είναι αυτό που λέμε άλλη ζωή ή απλά τα δημιουργεί όλα ο εγκέφαλος πριν η δική του ενέργεια σβήσει οριστικά? Το ταξίδι στο άγνωστο μας περιμένει και σήμερα. Και ξεκινάμε. Το επόμενο Σάββατο στις Πύλες του Ανεξήγητου, τα μυστικά της ζωής και οι μεταφυσικές δυνάμεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δηλώστε τώρα συμμετοχή στο τηλέφωνο 210-5707-900, από Δευτέρα στο τηλέφωνο 210-5707-845, στο φάξ της εκπομπής 210-5707-955 και στο email piles@alter.gr. Είναι μια δημοσιογραφική έρευνα που κάναμε, αναζητώντας την πορεία του Μεγάλου Αλεξάνδρου, κάποια γεγονότα που συνέβησαν στην πορεία αυτή, κάποιες επαφές του με ιερείς της εποχής και Αιγύπτιους και στα βάθη της Ασίας που πήγε, κάποιες δυνάμεις που παρουσίασε ο Μέγας Αλέξανδρος, σύμφωνα με τα ιστορικά βεβαίως στοιχεία που υπάρχουν, πώς εξηγούνται αυτές οι δυνάμεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Και τελικά βεβαίως θα πούμε στο μεγάλο θέμα του θανάτου του και το που βρίσκεται το τάφος του. Είναι μια μεγάλη έρευνα που κάναμε, δημοσιογραφική, ακολουθώντας τα ίχνη του Μεγάλου Αλέξανδρου. Όποιος θέλει μπορεί να μετέχει το ερχόμενο Σάββατο στην εκπομπή αυτή. Λοιπόν, για πάμε για τον Σαν Πάρνια, εσύ που μίλησες μαζί του. Να πούμε λίγα πράγματα. Είναι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει παρουσιάσει ενδεχομένως την μεγαλύτερη έρευνα στο κομμάτι αυτό των επιθανάτων εμπειριών. Το βέβαιο είναι ότι στην εκπομπή αυτή μέχρι σήμερα μαθαίναμε πληροφορίες οι οποίες ήταν δευτερεύουσες. Σήμερα όμως έχουμε την ευκαιρία και εμείς, αλλά και εσείς από το σπίτι, που ενδεχομένως έχετε ζήσει κάποιες τέτοιες εμπειρίες, να συμμετέχετε στην έρευνα αυτή και να αποτανθείτε είτε στον ίδιο προσωπικά, θα δείτε λοιπόν πού θα αποτανθείτε, είτε στα ίδια τα νοσοκομεία τα οποία θα συμμετέχουν στην έρευνα αυτή. Ας δούμε λοιπόν τι δήλωσε ο Σαν Πάρνια στην τηλεφωνική αυτή επικοινωνία, το πρώτο κομμάτι της, και μετά θα συζητήσουμε. Δόκτωρα Πάρνια, είστε ο υπεύθυνος για ένα πρόγραμμα έρευνας επάνω στις επιθανάτιες εμπειρίες. Η έρευνά μας δεν εστιάζεται αποκλειστικά στις επιθανάτιες εμπειρίες. Είναι η μεγαλύτερη έρευνα στον κόσμο που εξετάζει τι συμβαίνει όταν πεθαίνουμε. Έχω εξετάσει περισσότερες από 500 περιπτώσεις ασθενών που βίωσαν επιθανάτιες εμπειρίες. Διεξάγω αυτή την έρευνα εδώ και 12 χρόνια μέσα από διαφορετικές προσεγγίσεις. Η μελέτη αυτή είναι μέρος του προγράμματος Συνείδηση κατά την Ανάνυψη. Η μελέτη που κάνουμε τώρα ονομάζεται Συνείδηση κατά την Ανάνυψη και αποτελεί μέρος μεγαλύτερης συνεργασίας του προγράμματος Ανθρώπινη Συνείδηση του Πανεπιστημίου του Southampton. Ποιοι είναι οι στόχοι σε αυτή τη συγκεκριμένη μελέτη? Πώς εκτιμάτε ότι θα επηρεάσει τις πληροφορίες και την γνώση που έχουμε για τον θάνατο?
Ενώ ο κόσμος στην κοινωνία πιστεύει πως ο θάνατος είναι μία μόνο στιγμή, δηλαδή είτε είσαι νεκρός ή ζωντανός, επιστημονικά αυτό δεν είναι ορθό. Δεν υπάρχει στιγμή θανάτου. Είναι μία βιολογική διαδικασία. Το μεγάλο ερώτημα στην επιστήμη είναι σε ποιο σημείο μετά το σημείο θανάτου χρησιμοποιούμε τη δραστηριότητα του νου μας, τη συνείδηση. Συμβαίνει άμεσα με την πάυση των καρδιακών παλμών. Είναι μόλις μερικά δευτερόλεπτα μετά. Είναι μερικά λεπτά ή ώρες μετά. Στο σημείο αυτό ακόμα δεν γνωρίζουμε. Είναι όμως γνωστό και παράδοξο συγχρόνως ότι ένα 10 με 20% ατόμων που έχουν πεθάνει, αν ξαναεπιστρέψουν στη ζωή στην πρώτη ώρα του θανάτου, παρουσιάζουν δραστηριότητα τόσο του νου όσο και της συνείδησης. Αυτό σημαίνει πως τα άτομα μπορεί να έχουν επίγνωση του νου και της συνείδησής τους όταν ο εγκέφαλος δεν λειτουργεί και έχουν πεθάνει. Ποια εκτιμάτε ότι θα είναι τα πλεονεκτήματα της μελέτης αυτής στην ιατρική και στην αντίληψή μας για την ζωή και το θάνατο? Θα είναι σημαντική μελέτη γιατί θα εξετάσει επακριβώς τι είναι πραγματικά ο θάνατος και πότε αληθινά πεθαίνουμε. Γιατί ίσως θα πρέπει να απομακρυνθούμε από τον κατεστημένο ορισμό του θανάτου και να εξετάσουμε τι συμβαίνει στο νου και τη συνείδηση. Αν εξετάσετε τις μαρτυρίες των ατόμων, τα περισσότερα είναι υποκειμενικά. Περιγράφουν ένα αίσθημα χαράς, άνεσης, ένα φως και ίσως ακόμη και νεκρούς συγγενείς τους. Δεν μπορούμε να τις εξετάσουμε επιστημονικά και να καταλήξουμε στην ορθότητά τους ή μη, εκτός από το να αποδεχτούμε ότι πράγματι συνέβησαν. Ωστόσο, ένα ποσοστό ατόμων που ισχυρίζονται ότι επέστρεψαν πίσω, μας περιγράφουν με λεπτομέρειες πως έβλεπαν γιατρούς και νοσοκόμες να εργάζονται επάνω τους. Αυτά που περιγράφουν φαίνεται να είναι σωστά. Περιγράφουν τον εαυτό τους να ύπταται στο ταβάνι και να βλέπουν τους γιατρούς και τις νοσοκόμες που πιέζουν στο στήθος τους, ακούνε τους διαλόγους. Συνεπώς, το μεγάλο ερώτημα είναι αν μπορούν αυτές οι αναφορές για τη συνέχιση της συνείδησης και του νου να είναι σωστές όταν είναι κανείς νεκρός. Αν είναι σωστές, τότε θα μπορέσουμε να τις επιβεβαιώσουμε. Για τον λόγο αυτό, τοποθετούμε εικόνες σε κρυμμένα σημεία, ορατά μόνο από το ταβάνι, ώστε να αποφασίσουμε αν οι άνθρωποι πράγματι μπορούν να μας δουν και να μας ακούσουν όταν είναι νεκροί ή όχι. Αν λοιπόν λάβουμε απαντήσεις από άτομα που λένε ότι έχουν ζήσει μια εξωσωματική εμπειρία, αλλά κανείς από αυτούς δεν έχει δει τις εικόνες, τότε αυτό θα μας οδηγούσε στο να συμπεράνουμε ότι οι εμπειρίες είναι φαντασιώσεις. Αν όμως επιστρέψουν και μας περιγράψουν σωστά εικόνες που δεν γνώριζαν από πριν, τότε αυτό αποτελεί μια σημαντική ανακάλυψη και αυτό μας λέει πως όταν πεθάνουμε, ίσως να μην υπάρχει μια επιτόπια σχέση μεταξύ του νου, της συνείδησης και του εγκεφάλου. Όσοι θέλετε να μετάσχετε στην παγκόσμια έρευνα του Σαν Πάρνια για επιθανάτες εμπειρίες, αποστείλατε email στη διεύθυνση parnies@soton.ac.uk. Βάλαμε την καταυτή γιατί ο Σαν Πάρνια μας παρακάλεσε να βοηθήσουμε αυτή την προσπάθεια. Έχει επαφές και με 5 μεγάλα νοσοκομεία των Αθηνών που έχουν στα αρχεία τους τέτοιες περιπτώσεις. Τους έχει ζητήσει να τις στείλουν για να μπουν σε αυτή τη μεγάλη μελέτη, η οποία θα συγκεντρωθεί με περιπτώσεις από όλο τον κόσμο. Υπολογίζει περίπου 10.000 να είναι αυτές τις περιπτώσεις και θα προσπαθήσει με μια ομάδα επιστημόνων να αναλύσει τα στοιχεία αυτά, να αναλύσει αυτές τις μαρτυρίες και να φτάσουν σε ένα αποτέλεσμα που βεβαίως θα δείχνει τι συμβαίνει εκείνη τη στιγμή, εκείνη τη μεγάλη στιγμή της αναχώρησης. Πάμε όμως στο γιατρό της παρέας μας. Να πάμε στο γιατρό της παρέας μας. Στον καρδιολόγο της απόψινής μας παρέας. Να μας πείτε και από εμπειρίες ασθενών σας, αλλά και τη δική σας άποψη, τι μπορεί να συμβαίνει αυτή την κρίσιμη στιγμή μεταξύ ζωής και θανάτου. Άνθρωποι που είναι κλινικά νεκροί, ζουν μια διαφορετική πραγματικότητα, περνάνε σε μια άλλη διάσταση, παιχνίδι της αντίληψης. Τι γίνεται εκείνη την ώρα? Ναι, αυτό είναι ένα πράγματι πολύ μεγάλο θέμα και είναι δύσκολο με στενά ιατρική επιστημονική άποψη να προσπαθήσεις να το εξηγήσεις. Πρέπει να έχεις και αρκετά ανοιχτή την αντίληψή σου και το μυαλό σου να δεχθεί και άλλα πράγματα στη σφαίρα του μεταφυσικού. Αν πάρουμε στενά το ιατρικό κομμάτι, πραγματικά είναι εντυπωσιακό ότι ο εγκέφαλος από τη στιγμή που η καρδιά σταματήσει να τον τροφοδοτεί με αίμα, μέσα σε 10-15 δευτερόλεπτα έχει αρχίσει και αλλοιώνει όλο το ηλεκτρικό δίκτυο. Δηλαδή το ηλεκτροεγκεφαλογράφημα που θα παίρναμε εκείνη την ώρα είναι αλλοιωμένο ήδη μέσα σε δευτερόλεπτα.
Ξέρουμε δε ότι αν σε θερμοκρασία περιβάλλοντος, αν ένας εγκέφαλος μείνει παραπάνω από 3-4-5 λεπτά χωρίς κυκλοφορία, ίσως έχει μη αναστρέψιμες βλάβες. Μόνο σε χαμηλές θερμοκρασίες, κατά τη διάρκεια επεμβάσεων που κατεβάζουμε θερμοκρασία, μπορεί να ζήσει μέχρι και 40-45 λεπτά χωρίς βλάβες. Τώρα, η εξήγηση, δεν ξέρω πόσο θα μπορέσουμε με το πείραμα να φτάσουν σε εξήγηση. Θυμίζει το πείραμα που είχαμε συζητήσει και την άλλη φορά του Βαν Λόμελ από την Ολλανδία. Του Ολλανδού που επίσης συμμετείχαν 10 Ακριβώς, είχε κάνει την πρώτη τότε μεγάλη το 2001 με 400 άτομα περίπου. Και είχε καταλήξει ότι περίπου 15% των ακριβώς, ασθενών ένα 12 με 18% έχουν αυτές τις εμπειρίες. Έχουν επιχειρήσει πολλοί να δώσουν απαντήσεις, καταρρίπτοντας τη μεταφυσική άποψη της ύπαρξης του κάτι μετά από το θάνατο. Οι ερμηνείες που δώσανε κυρίως εστιαζόντουσαν σε κάποια αναπαραγωγή τέτοιων αισθήσεων, δηλαδή εξόδου από το σώμα, από ανθρώπους που είχαν δεχθεί ας πούμε κάποιο ερεθισμό στο δεξιό λόβο του εγκεφάλου για θεραπεία επιληψίας ή από λήψη φαρμάκων ή από το υπερβολικό στρες που υφίστανται οι πιλότοι των μαχητικών αεροπλάνων που έχουν τέτοια, αναφέρουν τέτοια φαινόμενα. Δεν στάθηκε ικανό να το εξηγήσει γιατί. Όλα αυτά τα περιστατικά που δεν είναι τα επιθανάτια είναι διακεκομένα, θυμούνται κάποια πράγματα αλλά όχι μια συνέχεια που περιγράφουν με λεπτομέρεια αυτοί που είναι μετά από ευνίδιο θάνατο. Εδώ είναι και η διαφορά της έρευνας αυτής όμως θα δούμε παρακάτω, γιατί ήδη έχουν βρει μια μέθοδο, μια αν θέλετε φόρμουλα να καταγράψουν ακριβώς τι συμβαίνει και να τα επιβεβαίωσουν όλα αυτά. Να μπορεί να περιέχει και δεν μπορούν να περιγράψουν λεπτομέρειες σαν αυτές που θα επιχειρήσουν τώρα πιο οργανωμένα να κάνουν, δηλαδή να γυρίσουν και να πούνε είδα αυτόν και έκανε εκείνο, αυτός που είπε εκείνο, απλά βλέπουν το σώμα τους απ' έξω, τα τεχνητά. Το εντυπωσιακό στην ιστορία αυτή είναι ότι όλες οι μαρτυρίες έχουν μια κοινή συνισταμένη. Δηλαδή ανεβαίνω ψηλά και από ψηλά βλέπω τι γίνεται κάτω. Ή βρίσκομαι σε μια κατάσταση γαλήνης, ηρεμίας, που είναι και εγωιτευτική σε μερικούς από αυτούς, που θυμώνουν όταν γυρνάνε στη ζωή. Για όλους ήταν και μια πολύ ευχάριστη ήθελα να μείνω εκεί. Ήταν μια ευχάριστη εμπειρία. Έχουν ψάξει σιγά σιγά στα πρώτα πειράματα που γίνανε με πιο λίγα άτομα. Έχουν δει για παιδιά που έχουν πιθανάτιες εμπειρίες. Τα παιδιά έχουν εικόνες, έχουν δει αυτό που εμείς λέμε αγγέλους. Έχουν δει πρόσωπα φωτεινά που τους προστατεύαν, που τους πλησιάζαν. Άγνωστα προς αυτά, όχι οι ενήλικοι που βλέπουν γονείς, πεθαμένους ή συγγενείς. Έχουν προσπαθήσει να βρούνε διαφορές μεταξύ θρησκειών. Έχουν δει ένα παράξενο, ας πούμε, ότι αυτοί που είχαν τα near death experiences στο δυτικό κόσμο βλέπουν αυτό το τούνελ. Αυτοί που προέρχονται από ανατολικές θρησκείες το τούνελ δεν το περιγράφουν. Ναι, πράγματι. Κάποια περίεργα πράγματα. Ο Ρέιμοντ Μούντι που τον είχαμε φιλοξενήσει πέρυσι στην εκπομπή, που μας είχε πει συγκεκριμένα ότι οι άθεοι, οι άνθρωποι που δεν πίστευαν ποτέ, στράφηκαν στη θρησκεία μετά από αυτή την εμπειρία. Και έχουν πιθανότητες εμπειρίες. Δηλαδή δεν είναι ότι παρασύρθηκαν από τις πεποιθήσεις που είχαν πριν. Λοιπόν, τις είχαν και χωρίς αυτές. Εγώ λέω να ακούσουμε τώρα έναν καθηγητή φυσικής. Αντιλαμβάνεσαι, ένας καθηγητής φυσικής, ο κ. Σκέλλας, δεν είναι ένας άνθρωπος ο οποίος μπορεί να ζει μια φαντασίωση. Είναι ένας πάρα πολύ ρεαλιστής, έτσι συγκεκριμένος, καθηγητής φυσικής είναι, ο οποίος είχε την ατυχία να περάσει ένα έντονο πρόβλημα με την καρδιά του. Οι γιατροί του είπαν ότι πέθανες ουσιαστικά. Βεβαίως ο άνθρωπος έζησε, επέστρεψε στη ζωή. Προσπαθεί λοιπόν μέσα από την γνώση που έχει σαν επιστήμονας, αλλά και μέσα από αυτό που έζησε, να μας περιγράψει και να μας αναπαραστήσει αυτό που έζησε και αυτό που του συνέβη αυτές τις στιγμές της διακοπής της ζωής του. Πάμε λοιπόν να τον ακούσουμε και συνεχίζουμε. Δεν αισθανόμουν καλά και είπα στην ύψη μου να με πάνε στην κλινική, συγκεκριμένα στο ιατρικό, γιατί δεν αισθανόμουν καθόλου καλά. Στο δρόμο με πιάσε έμφραγμα. Αρχίζοντας αμέσως με το που αισθάνθηκα το έμφραγμα, άρχισα να κάνω προσευχή. Και αυτομάτως, πιστεύετε το ή όχι, σταμάτησε το έμφραγμα. Το οποίο συνέχισε ή ξανάρχισε τη στιγμή κατά την οποία μπήκα μέσα στο νοσοκομείο. Μες στην κλινική.
Στην κλινική, με το που μου βάλανε να μου κάνω καρδιογράφημα, εγώ πονούσα φοβερά, μου κάνανε το καρδιογράφημα, αμέσως λένε ότι έμφραγμα στην εντατική. Με βάλανε στην εντατική, μου δώσαν υπογλώσσιο, από εκεί και πέρα δεν θυμάμαι τίποτα. Παραθυμάμαι την μία σκηνή, εγώ να βρίσκομαι σε ένα λιβάδι, αυτομάτως αυτό το αισθάνθηκα, σε ένα λιβάδι, το οποίο ήταν σπαρμένο με μία σαν τριφύλι ή γκαζόν, πάρα πολύ ωραίο πράσινο, το οποίο αυτό επάνω εκεί περπατάω εγώ και με κρατάει από το χέρι μία γερόντισσα, μία καλόγρια. Εκείνο που μου έκανε εντύπωση ήταν μία διάχυτη ηρεμία που επικρατούσε παντού. Το λιβάδι ήταν ένα πολύ ωραίο πράσινο και ο ουρανός ένα λευκό μπλε χρώμα, το οποίο δεν σε πήραζε καθόλου στα μάτια, ενώ είχε πάρα πολύ φως. Τη στιγμή όπως με κρατάει από το χέρι η γερόντισσα, μου λέει προχωράμε, και της λέω ποια είσαι εσύ? Μου λέει είμαι Παναγιά. Της λέω πρέπει να γυρίσω, γιατί χρωστάω κάτω ακόμα. Μου λέει ναι, δεν είναι η ώρα σου. Από εκεί και πέρα εγώ αισθάνθηκα και ότι ξαναμπήκα πάλι μέσα στο σώμα μου, γιατί αισθάνθηκα πάρα πολύ δυνατά το χτύπημα το οποίο μου κάνει στο θώρακα, το οποίο βεβαίως μου κάνει και έναν ψηλοτραυματισμό, ο οποίος με την αλλαγή του καιρού έχουμε ψηλοπροβλήματα, λίγους πόνους, τους οποίους πλέον τους ξέρουμε, και το ηλεκτροσόκ το οποίο έγινε για την ανάπνευση. Αυτά όλα τα αισθάνθηκα. Συναισθήματα υπήρχαν. Ναι. Όταν λέμε συναισθήματα, εκείνο το οποίο θυμάμαι είναι ότι αισθανόμουν φοβερά ήρεμος, σαν ήταν τα πάντα ήρεμα, κάλμα, μία απέραντη αγάπη, αισθανόμουν να είναι διάχυτη στον κόσμο, διάχυτη στο περιβάλλον, και σαν δεν φοβόμουν τίποτα. Δεν αισθανόμουν καθόλου κανέναν αρνητισμό, να το πούμε έτσι. Μία ηρεμία, δεν ήθελα να φύγω από εκεί πέρα. Τι πιστεύετε ότι μπορεί να ήταν αυτό? Μήπως μπορεί να ήταν πραγματικότητα? Για μένα είναι. Για μένα είναι. Είναι κάτι που το έχω βιώσει. Δηλαδή δεν μπορεί να μου πει κάποιος ότι δεν είναι πραγματικότητα. Πρέπει να μου αποδείξει ότι δεν είναι. Αυτό σας άλλαξε κάτι στη ζωή σας? Πολλά. Άλλαξε άρδινο τη ζωή. Καταρχάς άρχισα να βλέπω διαφορετικά τους ανθρώπους. Άρχισα να με πειράζουν πάρα πολλά πράγματα. Άρχισα πιστεύω να γίνομαι πιο ανεκτικός προς τους πάντες και τα πάντα. Και πιστεύω, να το πούμε έτσι εντός παρενθέσεως, πιο ανθρώπινος. Με λιγότερο άγχος, όσο μπορώ λιγότερο, και βέβαια άλλαξε όλη η ζωή. Το φοβάστε τώρα το θάνατο? Καθόλου. Ήταν πολύ ωραίο. Αλλά δεν ήταν κάτι το οποίο το ήθελα. Δεν είναι κάτι το οποίο το θέλω ακόμα. Μπορεί να ήταν ωραίο, μπορεί να είναι μια εμπειρία η οποία είναι πρωτόγνωρη και για μένα και από ό,τι έχω διαβάσει και για άλλους. Αλλά δεν είναι κάτι το οποίο το θέλω. Είναι κάτι το οποίο πρώτο θέλω όταν έρθει να γίνει, Εκείνο το οποίο με έχει αλλάξει πάρα πολύ, και δεν είναι το ουσιαστικό στην συμπεριφορά μου, μπορώ να πω, ή αυτό το οποίο μου λένε και οι άνθρωποι μου. Φοβάμαι, και έχει αλλάξει η συμπεριφορά μου, σε αυτό που κάνω να μην αδικήσω κανένα πλέον. Γιατί, όχι για κανέναν λόγο, μήπως όταν πεθάνω δεν ξαναπάω εκεί που πήγα και πάω κάπου αλλού που είναι άσχημα. Το επόμενο Σάββατο στις Πύλες του Ανεξήγητου, τα μυστικά της ζωής και οι μεταφυσικές δυνάμεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δηλώστε τώρα συμμετοχή στο 210 57 07 900, από Δευτέρα στο τηλέφωνο 210 57 07 845, στο φάξ της εκπομπής 210 57 07 955 και βεβαίως στο email piles@alter.gr. Εκείνο που πραγματικά μου έκανε εντύπωση όταν είδα την μαρτυρία του κυρίου Σκέλα, ενός καθηγητή φυσικής, είναι αυτό που είπε, ότι μετά από την εμπειρία αυτή άλλαξε σαν άνθρωπος.
τον επηρέασε. Βεβαίως πρόκειται για ένα σοκ, σίγουρα. Όταν νιώθεις ότι τελείωσε η ζωή σου και φεύγεις και επιστρέφεις, έχεις ζήσει ένα πολύ έντονο σοκ. Ακούσατε όμως ότι αυτό τον επηρεάσει τρομακτικά στην υπόλοιπη ζωή του. Ζει ο άνθρωπος και αναφορέστηκε στην εκπομπή μας. Τον έκανε να βλέπει τα πράγματα διαφορετικά. Τον έκανε να νιώθει ότι μερικά στη ζωή μας που μας ταλαιπωρούν και μας βασανίζουν μπορεί να είναι και ασήμαντα πράγματα. Και ίσως αυτό είναι ένα μεγάλο κέρδος. Βεβαίως κανείς να μην έρθει σε αυτή τη στιγμή, να νιώσει ότι έφυγε από τη ζωή, αλλά πόσο πολύ μπορεί άραγε να σε επηρεάσει ένα ίδιο γεγονός. Θέλω λοιπόν να ρωτήσω την κυρία Κορμπά, η οποία είναι κοντά μας, έτσι. Εσύ είχατε μια ανάλογη εμπειρία? Ναι, βέβαια. Για πέστε μας. Καταρχήν θα ήθελα να σας πω σαν εισαγωγή πριν από την εμπειρία την ευτυχή σύμπτωση που με έφερε σήμερα εδώ. Όταν μου τηλεφώνησε η δημοσιογραφική σας ομάδα, θεώρησα ότι το αντικείμενο της εκπομπής σήμερα δεν είναι ακριβώς το δικό μου αντικείμενο, που είναι τα ιντικοπαιδιά, οι άγγελοι, όλα αυτά. Μέχρι που συνειδητοποίησα, ενώ μιλώ στο τηλέφωνο, ότι λίγες ώρες πριν μου είχε τηλεφωνήσει η πράκτορας, γιατί έχω έναν εκδοτικό οίκο, να μου πει ότι ήρθε το συμβόλαιό μου μετά από 1,5 χρόνο που παλεύω να πάρω για ένα βιβλίο για παιδιά, το οποίο είναι ένα παραμύθι, τα βουνά του Θιβέτ, που μιλάει στα παιδιά τι κάνει η ψυχή μετά το θάνατο. Και θεώρησα ότι είναι μια εκπληκτική σύμπτωση και ότι υπάρχει πράγματι μια ροή ενέργειας και μια αλήθεια στη φράση που λέει ότι όταν πηγαίνουμε με τη ροή και συντονιζόμαστε, πολλά ευτυχή γεγονότα συμβαίνουν. Μου αρέσει πάρα πολύ αυτό που λέτε. Αυτό σαν μια εισαγωγή. Σαν μια ροή ενέργεια, δηλαδή προηγήθηκε αυτή η έγκριση του λίγες ώρες πριν, για το ίδιο αντικείμενο, το ίδιο θέμα. Για το ίδιο θέμα. Βλέπετε λοιπόν ότι κάθε φορά που λέμε το σύμπαν συνομωτεί για να γίνονται ορισμένα πράγματα. Για πέστε μου λοιπόν για την εμπειρία σας. Ήταν πριν από 20 χρόνια, γύρω στα 23 ήμουνα και εγώ τότε στο πανεπιστήμιο, δηλαδή δεν είχα σχέση με μεταφυσικά, εναλλακτικά, με τίποτα από όλα αυτά. Είχα δύο απανωτές πολύ απλές εγχειρήσεις, δηλαδή μία σκολικοειδίτη και μία αμυγδαλές, με διαφορά χρονική 1 μήνα ή μία από την άλλη. Στη δεύτερη εγχείρηση που ήταν οι αμυγδαλές, όταν τελείωσε και με πήγαν σε κάποιο χώρο να περιμένω λίγο να συνέλθω, σηκώθηκα να πάω στην τουαλέτα, έχασα τις αισθήσεις μου και έζησα αυτό που έχουν περιγράψει όλοι, δηλαδή βρέθηκα να βλέπω το σώμα μου από ψηλά, τη μητέρα μου να τρέχει και να φωνάζει «Τρέξτε, χάνω το κορίτσι μου», το γιατρό, την νοσοκόμα, όλα αυτά. Αυτά τα βλέπατε από ψηλά? Αυτά τα έβλεπα από ψηλά. Είχα πολύ συνειδητές σκέψεις και συναισθήματα. Τα συναισθήματά μου ήταν ότι δεν είχα σε εκείνο το σημείο εντάσεις γήινες ή πάθη, τίποτε. Ήταν αυτό που είπατε αγαλίαση, εγώ το ένιωθα σαν μια ευδαιμονία και μια ανυπαρξία αυτών των γήινων εντάσεων. Οι σκέψεις που έκανε ήταν, μα γιατί θέλουν να με φέρουν πίσω, γιατί δεν καταλαβαίνω ότι εγώ είμαι τόσο καλά εδώ που είμαι. Την ώρα που κάνω αυτό, ξαναβρίσκομαι στο σώμα μου και ανοίγω αυτόματα τα μάτια μου. Και τα κλείνω, ξαναφεύγω πάλι, ξαναβλέπω το ίδιο πράγμα και ξαναεπανέρχομαι και πετάει μου μια χαρά. Αυτό μπορεί να ήταν μια συνειδητή, ξέρετε, προσπάθεια. Διότι το ερώτημα το κρίσιμο σε αυτή την εκπομπή και σε αυτή την προσπάθεια που κάνει ο Σαν Πάρνια είναι τι γίνεται η συνείδηση. Τι γίνεται αυτό που λέμε ψυχή, πνεύμα, αν θέλετε αυτές τις στιγμές. Και τι λειτουργίες έχει ο εγκέφαλος. Άρα η συνείδηση χάνεται με το θάνατο, με το τέλος του ανθρώπου, ή υπάρχει και συνεχίζει να υπάρχει σε άλλη διάσταση, σε άλλο χώρο, σε άλλο χρόνο που δεν έχει καμία σχέση με αυτά που ζούμε γύρω μας. Γι' αυτό λέτε εσείς ότι δεν είχα τα ανθρώπινα πάθη συναισθήματα, δηλαδή αν σας τσιμπούσε εκείνη τη στιγμή κάποιος δεν θα πονάγατε προφανώς. Δεν ξέρω αν με τσιμπούσαν θα πόναγα, μάλλον όχι, γιατί δεν αισθανόμουν το υλικό μου σώμα, αλλά ενθυμούμενη τώρα γυρίζοντας πίσω, θυμάμαι ότι τότε περνούσα μια περίοδο με εντάσεις και εκείνη τη στιγμή δεν τις είχα όσο διήρκησε αυτές τις εντάσεις. Ίσως γι' αυτό και ο κ. Σκέλας είπε ότι υπήρξε μια πάρα πολύ μεγάλη ανατροπή στη ζωή μου και άρχισα να βλέπω τα πράγματα διαφορετικά. Βέβαια, και σε μένα είχε 3 πολύ σημαντικά αποτελέσματα, αν θέλετε έτσι να σας τα πω με επικεφαλίδες. Θα μας τα πείτε αμέσως μόλις ακούσουμε το δεύτερο μέρος της συνέντευξης του Σαν Πάρνια, ο οποίος έρχεται να μας πει το εξής: ότι όλες οι επιθανάτιες εμπειρίες έχουν ουσιαστικά κάποια κοινά χαρακτηριστικά. Το πόσο θα αλλάξει όμως η ζωή του ανθρώπου μετά από αυτό το γεγονός εξαρτάται από τη θρησκεία στην οποία πιστεύει και από τη χώρα στην οποία ζει.
Αν αναλογιστεί κανείς ότι η μελέτη αυτή σχετίζεται με τη ζωή μετά θάνατο, έχετε δεχτεί αντιδράσεις από θεολόγους και επιστήμονες συναδέλφους σας? Δεν γνωρίζουμε πότε συμβαίνει πραγματικά ο θάνατος. Συνεπώς, δεν μπορούμε να πούμε τι είναι η ζωή μετά θάνατο. Εξ ορισμού, όταν η καρδιά πάψει να χτυπά, εξακολουθεί να υπάρχει ζωή μέσα στο κύτταρο, καθώς επίσης στο νου και στη συνείδηση. Το ερώτημα είναι, πού σταματά αυτή η ζωή? Ορισμένοι που είχαν την ευκαιρία να ερευνήσουν την μελέτη έδειξαν ενδιαφέρον, αλλά υπάρχουν και εκείνοι οι οποίοι είναι προσκολλημένοι σε συγκεκριμένες θέσεις, είτε από την θεολογική κοινότητα ή την επιστημονική. Ορισμένοι ισχυρίζονται ότι ίσως επιχειρείτε να αντικαταστήσετε τον ρόλο του Θεού, φέρνοντας πίσω στη ζωή τους νεκρούς. Δεν αποτελεί ζήτημα αυτό, γιατί οτιδήποτε εφαρμόζουμε στην ιατρική αφορά την επαναφορά του ατόμου στη ζωή, το οποίο υπό άλλες συνθήκες θα πέθανε. Στην ανανυπτική ιατρική επιχειρούμε να εμποδίσουμε το σώμα να καταστραφεί ολοκληρωτικά και να φέρουμε τους ανθρώπους στη ζωή. Αυτή είναι η δουλειά μας. Το γεγονός της εκτέλεσης της μελέτης αυτής σε όλο τον κόσμο επηρεάζεται από τις πολιτισμικές καταβολές του ασθενούς όταν βιώνει μια επιθανάτια εμπειρία? Μέχρι στιγμής έχουν γίνει μικρές μελέτες που εξετάζουν εμπειρίες προερχόμενες από διαφορετικές κοινωνίες. Οι εμπειρίες είναι παγκόσμιες. Συμβαίνουν και σε παιδιά ηλικίας μικρότερης των 3 ετών, καθώς και σε άτομα από διαφορετικούς πολιτισμούς και θρησκευτικές ομάδες ή και άθεους. Βλέπουμε ότι ενώ ο πυρήνας της εμπειρίας είναι ο ίδιος, η ερμηνεία της εμπειρίας εξαρτάται από το άτομο. Αν ένας χριστιανός στην Ελλάδα βιώσει μια επιθανάτια εμπειρία και δουν ένα τούνελ ή φως, τότε το ονομάζουν αυτό ως Ιησού. Αν είναι ένας Ινδός, τότε αυτή η δέσμη φωτός θα μεταφραστεί ως Κρίσνα. Η ερμηνεία λοιπόν των όσων βλέπουν εξαρτάται από τον πολιτισμό τους. Όσοι λοιπόν θέλετε να μετάσχετε στην παγκόσμια έρευνα του Sam Parnia για τις επιθανάτιες εμπειρίες, αποστείλατε email στη διεύθυνση parnis@soton.ac.uk. Να ρωτήσω τον κύριο Χαρακάκο, επειδή μπήκαμε σε ένα θέμα θρησκεολογικό. Θέμα, έτσι. 2 κουβέντες από εσάς. Νομίζετε ότι όλα αυτά που γίνονται, οι προσπάθειες που γίνονται, αντίκεινται στην θρησκευτική αντίληψη των ανθρώπων? Όχι, κάθε άλλο παρά αντίκεινται, με την έννοια ότι φανερώνεται η ύπαρξη του πνευματικού μέρους της ανθρώπινης ύπαρξης. Δηλαδή, η συνείδηση και ο νους που εκφράζουν το καθαρά πνευματικό μέρος του ανθρώπου, αποδεικνύεται τώρα και επιστημονικά ότι είναι ανεξάρτητα τρόποντινά από τον οργανικό εγκέφαλο, που είναι το καθαρά υλικό κομμάτι. Επομένως ενισχύουν την μεταφυσική αντίληψη. Πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα. Εδώ θα διακόψουμε το θέμα αυτό, θα επανέλθουμε προς το τέλος, γιατί έχουμε καταπληκτικές και συγκλονιστικές μαρτυρίες ανθρώπων που έχουν ζήσει τις εμπειρίες, γιατί θέλω να πάμε και στο ζήτημα, το πολύ μεγάλο ζήτημα που για μένα είναι και εθνικό θέμα, του δίσκου της Φεστού. Ενός αρχαιολογικού θησαυρού που κάποιοι οργανωμένα θέλησαν να τον βγάλουν ότι είναι πλαστός. Δηλαδή ότι εμείς κοροϊδεύουμε τον κόσμο ότι έχουμε ένα δίσκο της Φεστού που έχει ένα κώδικα ακόμη μυστικό, αν θέλετε, αλλά που αυτός ο δίσκος της Φεστού δεν είναι αυθεντικός, αλλά είναι πλαστός. Πάμε λοιπόν σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μπαίνουμε στο θέμα αυτό. Λέω λοιπόν να μπούμε στο δεύτερο θέμα της σημερινής εκπομπής και προς το τέλος θα επανέλθουμε στο προηγούμενο θέμα, που ήταν αυτές οι επιθανάτες εμπειρίες και το μεγάλο πείραμα και η μεγάλη μελέτη που γίνεται από το Sam Parnia με τη συμμετοχή και της Ελλάδας και της εκπομπής αυτής. Το δεύτερο μας θέμα για μένα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γνωρίζετε όλοι ότι υπάρχει ένας αρχαιολογικός θησαυρός που λέγεται ο δίσκος της Φεστού. Είναι ένα αρχαίο αντικείμενο, ένας δίσκος που έχει βρεθεί και που έχει απάνω μία γραφή. Ένα κώδικα, ένα μυστικό κώδικα ίσως, που δεν έχει ακόμη αποκωδικοποιηθεί. Δεν έχει μπορέσει ποτέ κανείς να πει τι γράφει αυτός ο δίσκος σε μια κυκλική μορφή. Και ξαφνικά γίνεται στο Λονδίνο ένα συνέδριο. Γίνεται λοιπόν ένα παγκόσμιο συνέδριο με την, αν θέλετε, αφορμή που δόθηκε για τα 100 χρόνια από την επέτειο που βρέθηκε ο συγκεκριμένος δίσκος.
Είναι λοιπόν ο δίσκος της Φεστού, έχει ανακαλυφθεί και αποφασίζουν κάποιοι λοιπόν άνθρωποι από την Αμερική, συγκεκριμένα ο δόκτορας Ζερόμ Άιζενμπεργκ, να διοργανώσει ένα συνέδριο στο Λονδίνο. Αυτό λοιπόν το συνέδριο προκάλεσε, αν θέλετε, την μνήμη κάποιων ανθρώπων, γιατί φαίνεται ότι ο δίσκος Φεστού πάει να βγει πλαστός και αυτό το μοναδικό έβριμα να χάσει όλη την ουσία. Θα δούμε όμως τι ακριβώς αναφέρει. Υπήρξε μια πεισματική προσπάθεια, μια έντονη προσπάθεια, να βγούμε όλοι εμείς, οι Έλληνες, ότι είμαστε πλαστογράφοι. Ότι αυτό δεν είναι αληθινό, δεν είναι αυθεντικό. Ότι το φτιάξαμε εμείς για να το προβάλλουμε. Ότι το δημιούργησε συγκεκριμένα ο αρχαιολόγος που το βρήκε στην ανασκαφή, ότι δεν ανακάλυψε κάτι, αλλά ήταν ένας δίσκος που τον έφτιαξε ο ίδιος για προσωπικούς λόγους και να γίνει γνωστός ότι ανακάλυψε έναν αρχαίο δίσκο. Μάλιστα. Υπάρχει λοιπόν παρανέβη αυτή η εκπομπή, που είναι ευαίσθητη στα θέματα αυτά, και παρακολούθησε το συνέδριο και βρήκε και έναν Έλληνα που είχε πάει εκεί και βρήκε τον δόκτορα Άιζενμπεργκ, τον εγκέφαλο αυτής της προσπάθειας, και βεβαίως τον ρωτήσαμε γιατί το κάνει. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε το θέμα αυτό που έχει πάρα πολύ μεγάλο ενδιαφέρον. Εκστατικός και έκπληκτος μένει ο σημερινός μας κόσμος μπροστά στην ασύλληπτη τεχνολογία των αρχαίων Ελλήνων, που ακόμα και στην εποχή μας πανεπιστημιακοί και ερευνητικά ιδρύματα δεν μπορούν να εξηγήσουν και να κατανοήσουν τη λειτουργία μηχανισμών που δημιούργησαν οι προγονείς μας. Όταν στον πλανήτη Γη πριν 3.000 χρόνια οι άνθρωποι δεν είχαν βρει ακόμα έναν τρόπο να συνομιλούν μεταξύ τους, εδώ, στην αρχαία Ελλάδα, οι προγονείς μας διάβαζαν την κίνηση των πλανητών, μπορούσαν να προβλέψουν τον καιρό και κατασκεύαζαν λεπτά χειρουργικά εργαλεία για την ιατρική. Ακόμα η επιστήμη, με όλα τα σύγχρονα μέσα που διαθέτει, δεν μπορεί να αποκρυπτογραφήσει και να βρει τα μυστικά που κρύβει ο περίφημος δίσκος της Φεστού, που ίσως να περιέχει ένα συγκλονιστικό μήνυμα για την ανθρωπότητα. Η δική μου μελέτη, τα αποτελέσματά της είναι ότι είναι μία συλλαβική γραφή, δηλαδή κάθε σύμβολο αντιπροσωπεύει μία συλλαβή, όπως είναι οι άλλες συλλαβικές γραφές, οι γραμμικές, η μικηναϊκή, η γραμμική Β και η κυπριακή, που είναι αποκρυπτογραφημένες και είναι μία συλλαβική γραφή και δεν είναι τίποτα άλλο από αυτά που λένε. Το ένιγμα του δίσκου της Φεστού παραμένει καλά κρυμμένο. Τι μήνυμα ήθελαν να μεταφέρουν οι προγονείς μας σε εμάς τους σημερινούς, γιατί μέχρι σήμερα δεν έχουν βρεθεί ανάλογα αντικείμενα με την ίδια γραφή, τα ερωτήματα αυτά προβληματίζουν τους μελετητές, συγχρόνως όμως ανοίγουν το δρόμο για αμφισβήτηση της αυθεντικότητάς του από αμφίβολους κύκλους ξένων ερευνητών. Μάλιστα, δεν διστάζουν να προχωρήσουν σε καταμέτωπο επίθεση προς τις ελληνικές αρχαιολογικές υπηρεσίες, ώστε να πιέσουν για την χρονολόγηση του δίσκου της Φεστού, αυτού του μοναδικού και υψής της αρχαιολογικής αξίας έβριμα. Σας προβλημάτιζε πάντα η γνησιότητα του δίσκου της Φεστού? Όταν είδα για πρώτη φορά το δίσκο της Φεστού, πριν μερικά χρόνια που επισκέφθηκα την Κρήτη, σκέφτηκα ότι φαινόταν πολύ νέος. Είχα την αίσθηση ότι είναι πολύ μοντέρνος όσον αφορά στη σύστασή του, στην εμφάνισή του. Έμοιαζε σαν ένα μπισκότο, σαν ένα φρέσκο μπισκότο που μόλις έχει βγει από το πακέτο. Ένα λαχταριστό μπισκότο. Και παρατηρώντας τις άκρες, είδα ότι οι άκρες φαίνονταν κάπως κοφτερές. Δεν περίμενες να έχει κοφτερές άκρες ένα πύληνο αντικείμενο. Αλλά υπάρχουν και άλλοι λόγοι για να αμφισβητήσει κανείς την αυθεντικότητα του δίσκου. Ένας από αυτούς είναι ότι έχει προβληματίσει για τόσα πολλά τους μελετητές. Δεν έχουν καταφέρει τόσα χρόνια να τον ερμηνεύσουν. Λοιπόν, να πάμε στον καθηγητή μας, τον κύριο Λιδίτζη, που είναι κοντά μας και είναι αρμόδιος για να απαντήσει στο θέμα αυτό. Ένας δίσκος που είναι μεγάλος αρχαιολογικός θησαυρός για εμάς. Εδώ και 100 χρόνια από τότε που είχε ανακαλυφθεί, επιστήμονες προσπαθούν να τον αποκρυπτογραφήσουν. Και τώρα γίνεται αυτή η προσπάθεια από τους ξένους κύκλους του εξωτερικού κυρίως. Τι είναι αυτό που επιδιώκουν? Δηλαδή, μας ανέφερε κάποια παραδείγματα ότι έμοιαζε με ένα λαχταριστό μπισκότο, ότι δεν ήταν ωραία ψημένος. Είναι αυτά επιχειρήματα για το ότι δεν είναι γνήσιος ένας δίσκος? Όχι, δεν είναι επιχειρήματα αυτά, αλλά θα μπορούσε να τα πει επειδή μοιάζει έτσι ο δίσκος, αυτό το αντικείμενο τέλος πάντων. Μοιάζει. Και ως επίσης και τα επιχειρήματα που χρησιμοποιεί αυτή η ομάδα, γλωσσολογικά, ότι είναι μια μίξη από σύμβολα τα οποία ανήκαν στον ευρύτερο χώρο της νοτιοανατολικής Μεσογείου,
Χεταίους, Λουβία, Αιγύπτιους, γραμμική Β που είναι αργότερα από το 1600-1700 που βρέθηκε ο δίσκος. Αυτό το μείγμα, αν το κοιτάξει κανείς ψυχρά, θα μπορούσε να πει, ναι, θα περίμενε κανείς ένα σύστημα γραφής να είναι ομογενές, να μην είναι ανομοιογενές. Ή θα περίμενε επίσης κανείς, χωρίς να παίρνω το μέρος αυτό της ομάδας, απλώς προσπαθώ να κάνω το δικαιό του διαβόλου που λέμε. Θα μπορούσε να πει ότι από ό,τι γνωρίζουμε δεν έχουμε βρει άλλα ευρήματα οι αρχαιολόγοι τα οποία να είναι καλοψημένες πινακίδες, πύληνες σε φούρνο, αλλά τυχαία από πυρκαγιές, οι οποίες έγιναν στα παλάτια τα μικυναϊκά, έτσι διατηρήθηκαν η γραμμική Β, πάμε χάρη. Με αυτά τα παραδείγματα, και ο δίσκος Φεστού φαίνεται ότι είναι ψημένο σε ένα φούρνο, θα μπορούσε κάποιος, για διάφορους λόγους, δεν εξετάζω τους λόγους αυτή τη στιγμή, να πει ότι μου φαίνεται ότι αυτός δεν είναι, σίγουρα δεν είναι γνήσιος. Αλλά αυτά είναι τα επιχείρηματα που θα μπορούσαν να χρησιμοποιήσουν αυτοί και γενικά με αυτά που είπε ο κύριος Μάλλονι προηγουμένως. Βλέπετε κάποιον κίνδυνο σε αυτή την προσπάθεια? Δηλαδή, αν αρχίσουμε σιγά σιγά να ζητάμε εξέταση για έναν αρχαιολογικό θησαυρό, να ακολουθήσει και δεύτερος, αυτή τη στιγμή πασχίζουν να πούνε ή ότι είναι πλαστός ο δίσκος ή ότι προέρχεται από έναν άλλο μεσογειακό λαό που σημαίνει δεν είναι ελληνικός. Θα γενικεύσω το ζήτημα ότι κάθε σπουδαίο έβριμα, όπως χαρακτηρίζεται από τους ειδικούς αρχαιολόγους, νομίζω είναι επιβεβλημένο να αναλύεται πριν καν αναλυθεί ένα τέτοιο ερώτημα, πρόβλημα. Να αναλύεται με τις τεχνικές μεθόδους, με τις φυσικές μεθόδους, δηλαδή να είναι μια διαδικασία de facto που είναι εξοφίκιο. Ώστε να μην επιδέχεται κριτική στην πορεία με το πέρασμα του χρόνου. Ακριβώς. Και κάτι που θεωρούμε εμείς αυτονόητο, με την πάροδο του χρόνου έχουμε δει και άλλα παραδείγματα, να μην πάμε μόνο στο δίσκο Φεστού και το μακεδονικό. Ήταν δεδομένο. Μακεδονία τώρα χρησιμοποιούν οι Ιουγκοσλάβοι και τα λοιπά εκείνη την εποχή. Ένα ερώτημα θέλω να πω δηλαδή ότι όλα αυτά καλύτερα να λύνονται τη στιγμή που βρίσκονται παρά να περνάει ο χρόνος και να. Ένα ερώτημα θέλω να σας κάνω και θέλω μια πάρα πολύ γρήγορη απάντηση. Εσείς πιστεύετε, πάει καθόλου το μυαλό σας ότι μπορεί αυτό να είναι ένα πλαστό αντικείμενο? Εάν δεν αναλυθεί, κύριε Χαρδαβέλα, δεν μπορώ να αποφαρθώ και Μάλιστα. Εδώ πέρα λοιπόν μπαίνει το θέμα της κάρτας μας. Πάμε λοιπόν να δούμε σε μια κάρτα. Θέλουμε εσείς, σας ζητάμε λοιπόν εσείς ίδιοι από το σπίτι να δηλώσετε εάν είστε υπέρ ή κατά της επίσημης εξέτασης του δίσκου της Φεστού. Για όσους λοιπόν επιλέγουν ότι είναι υπέρ, θα πρέπει να στείλουν ΠΑ1 στο νούμερο που βλέπετε, και για όσους πιστεύετε ότι είστε κατά της επίσημης εξέτασης, θα πρέπει να στείλετε ένα μήνυμα ΠΑ2. Βεβαίως, για όσους συμμετέχετε στην ψηφοφορία αυτή, θα έχετε δυνατότητα να πάρετε μέρος σε μια κλήρωση με βεβαίως ένα βραβείο, ένα μικρό λάπτοπ, το οποίο είναι πάρα πολύ χρήσιμο και μας προσφέρει τη δυνατότητα να μπούμε στο ίντερνετ από οπουδήποτε βρισκόμαστε. Αλλά συμμετέχουνε. Παρ' όλα αυτά, θα μπορείτε να συμμετέχετε και εσείς που θέλετε να στείλετε ένα μήνυμα, μια επικοινωνία στην εκπομπή, γράφοντας απλά πύλη στο 54010, λέω στο νούμερο που βλέπετε. Για όσους βεβαίως στέλνετε email, να ξέρετε ότι δεν συμμετέχετε στην κλήρωση αυτή, ούτε στα τηλέφωνα, μόνο μέσω μηνύματος. Μάλιστα. Λοιπόν, το επόμενο μας βήμα, όπως το αντιλαμβάνεστε, ήταν να επικοινωνήσουμε με τον δόκτωρα Άιζενμπεργκ, ο οποίος έκανε αυτό το συνέδριο. Ήταν η ψυχή, η καρδιά αυτού του συνεδρίου. Ο Γιάννης λοιπόν μίλησε μαζί του τηλεφωνικά και τον ρώτησε πάρα πολύ απλά, τι θες να αποδείξεις με όλα αυτά που κάνεις? Εμένα είναι για μένα πάρα πολύ σημαντικό αυτό που είπε ο καθηγητής μας, ο κ. Λιριτζής, στο ερώτημά μου, εσείς πιστεύετε ότι είναι αυθεντικός ο δίσκος? Η απάντηση του ήταν μέχρι να γίνει μια έρευνα και εγώ έχω τις επιφυλάξεις μου. Πάμε λοιπόν να δούμε τι είπε ο Δ. Άιζενμπεργκ. Ποιοι ήταν οι λόγοι εκείνοι που σας κάνουν να πιστεύετε ότι ο δίσκος της Φεστού είναι μια απάτη? Ειδικεύομαι στην αντιγραφή και την απάτη στην αρχαία τέχνη. Το 1971 έκανα μια προκαταρκτική έρευνα, ωστόσο είχα τουλάχιστον 10 λόγους που θεωρούσα ότι ο δίσκος ήταν πλαστός. Σχετικά με την αισθητική. Επιπλέον είχα πολλούς λόγους που σχετίζονταν με τα εικονίδια. Πολλά από αυτά προέρχονται από διαφορετικές πηγές και έχουν χρησιμοποιηθεί όλα μαζί σε ένα αντικείμενο. Ελπίζω πως έχω καταφέρει να εντοπίσω την αισθητική του απατεώνα δημιουργού στην περίοδο του 1968. Υπάρχουν 30 πράγματα που κάνει ένας απατεώνας, τα οποία αποτελούν ενδείξεις ότι πρόκειται για απάτη.
Ο δίσκος της Φεστού φέρει 10 τέτοια χαρακτηριστικά. Προφανώς έχετε ζητήσει στο παρελθόν την εξέταση του δίσκου της Φεστού, σωστά? Ναι. Επιχειρούσα την εξέταση του δίσκου με τη μέθοδο της φωτάβγειας για πολλά χρόνια χωρίς αποτέλεσμα. Πέρυσι έστειλα επιστολή ώστε να ζητήσω την φυσική εξέταση του δίσκου μέσα σε εργαστήριο, αλλά μου αρνήθηκαν. Δηλαδή, δεν έχετε ποτέ αγγίξει το αντικείμενο αυτό? Όχι, ποτέ δεν άγγιξα το δίσκο. Κατά τη διάρκεια του συνεδρίου υπογράψαμε μία διαμαρτυρία ώστε η κυβέρνηση να επιτρέψει την εξέταση του δίσκου με τη μέθοδο της φωτάβγειας. Λάβαμε πολλές υπογραφές. Η διαμαρτυρία αυτή πρόκειται να αναρτηθεί στο διαδίκτυο τον επόμενο μήνα. Όταν συγκεντρώσουμε έναν αξιόλογο αριθμό υπογραφών, τότε θα στείλουμε την διαμαρτυρία στην κυβέρνηση. Πιστεύω απόλυτα ότι ο δίσκος είναι πλαστός. Δεν υπάρχει περίπτωση να είναι αυθεντικός. Το θέμα είναι πως δεν έχει καμία θέση στην ιστορία της τέχνης. Είναι ένα ένιγμα. Κάτι που δεν έχει λυθεί. Όταν υπάρχουν γρίφοι, οι άνθρωποι πρέπει να τους λύνουν. Το επόμενο Σάββατο στις Πύλες του Ανεξήγητου, τα μυστικά της ζωής και οι μεταφυσικές δυνάμεις του Μεγάλου Αλεξάνδρου. Δηλώστε τώρα συμμετοχή στο 210 57 07 900, από Δευτέρα στο 210 57 07 845, στο φάξ της εκπομπής 210 57 07 955 και τελευταίο στο email piles@alter.gr. Λοιπόν, στο συνέδριο αυτό που ακούσατε, που το οργάνωσε ο Άιζενμπεργκ, ήταν και 2-3 Έλληνες. Ήταν κάποιοι Έλληνες, ένας εκ των οποίων ο κ. Γρηγοριάδης μας απαντά σε μια συνέντευξη που έχει δώσει, ο οποίος είναι καταιγιστικός για αυτά τα οποία. Ναι, πήγε ο άνθρωπος εκεί πέρα στο συνέδριο, συμμετείχε, μίλησε ίσως και όταν έπεσε τον συναντήσαμε και του είπαμε τι γίνεται, τι προσπάθεια είναι αυτή, τι υπόθηκε στο συνέδριο αυτό, τι διεθνής κινητοποίηση γίνεται για να αποκαλυφθεί η γνησιότητα ή όχι του δίσκου της Φεστού. Να ακούσουμε τι μας απάντησε και μετά συνεχίσουμε την κουβέντα μας με τον κύριο Λιριτζή για να περάσουμε πάλι στο προηγούμενο μας θέμα που ήταν μετά οι μεταθανάτες εμπειρίες. Το συνέδριο έγινε με το σκεπτικό ότι επειδή επί 100 χρόνια δεν το έχει διαβάσει κανένα στο δίσκο, ο δίσκος πρέπει να είναι ψεύτικος. Και υπήρχε μια μερίδα ατόμων τα οποία πιστεύανε ότι το δίσκο τον έφτιαξε ο Λουίτζι Περνιέ που τον βρήκε με κάποιο φίλο του και τον ρίξανε μέσα στα χώματα για να τον βρουν οι εργάτες και να γίνουν διάσημος. Αυτό ήταν το πρώτο σκεπτικό. Το δεύτερο σκεπτικό ήταν ότι πιέζεται η ελληνική κυβέρνηση με διάφορες επιστολές και το Μουσείο Ηρακλείου να ακολουθήσουν αρχαιομετρική διαδικασία για το δίσκο. Οι Μινόητος ιερείς κατασκευάσανε ένα πάρα πολύ έξυπνο ημερολόγιο το οποίο λειτουργεί χωρίς κινούμενα μέσα και τμήματα. Και αυτός είναι ο δίσκος της Φεστού. Ο δίσκος της Φεστού λοιπόν είναι ένα φορητό ημερολόγιο ναυτικό για χρήση του μινοϊκού ναυτικού, το οποίο έχει όλα τα ημερολογιακά στοιχεία και όχι μόνο τα ελληνικά. Βασικό στοιχείο που μας δίνει την ελληνικότητα του δίσκου είναι ότι απάνω στο δίσκο υπάρχουν οι τελετές, οι ιερές των αρχαίων Ελλήνων. Και η βασικότερη τελετή η οποία αποδεικνύει την αναμφισβήτητα την ελληνικότητα του δίσκου είναι τα χαλκεία. Παρουσιάζεται ένα ανθρωπάκι με τα χέρια πίσω. Απεικόνιση στο δίσκο της Φεστού. Είναι μια εορτή που γινόταν τέλος Οκτωβρίου για λογαριασμό της Φεστού. Μιλήσατε για την ελληνικότητα του δίσκου της Φεστού. Όσον αφορά στην αυθεντικότητα, μπορεί αυτό το πράγμα να είναι τελικά ψεύτικο, αυτό το αντικείμενο να είναι ψεύτικο? Δεν μπορεί να είναι, διότι από τη στιγμή για να γίνει κάτι ψεύτικο, θα έπρεπε αυτός που θα φτιάξει το ψεύτικο να ξέρει τη λειτουργία του δίσκου του μινοϊκού ημερολογίου. Το μινοϊκό ημερολόγιο εγώ το ερμήνευσα το 1985 και πήρε δημοσιότητα το 1987 χωρίς να αμφισβητείται διεθνώς από πουθενά. Επομένως, όταν εγώ απάνω στο δίσκο της Φεστού απεικονίζω τμήματα και στοιχεία του μινοϊκού ημερολογίου,
Πώς τα ήξερε ο Περνιέ, εάν τα ήξερε? Αποκλείεται. Ακούσατε κάποια άποψη, κάποια τοποθέτηση στο συνέδριο που σας έκανε εντύπωση, που σας θύμωσε ίσως ή που είχε κάποιο εξαιρετικό ενδιαφέρον? Εκείνο που μου έκανε εντύπωση μόνον είναι ότι οι Γεωργιανοί αγωνίζονται από το 1935 να οικειοποιηθούν το δίσκο. Και παρουσιάσανε μία μελέτη, η οποία βέβαια ανατρέπεται από τα στοιχεία τα δικά μου, αλλά πάρα πολύ εμπεριστατωμένη, χωρίς βέβαια να δικαιολογούν πολλά πράγματα. Έχετε ακούσει ότι στη Γεωργία έχει βρεθεί κάτι ανάλογο? Είχε βρεθεί ένας δίσκος, ο οποίος στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο εξαφανίστηκε. Υπάρχει φωτογραφημένο κομμάτι, είναι ακριβώς ο δίσκος της Φεστού. Υπάρχει η αντιγραφή η οποία έχει γίνει σε αυτό το κομμάτι, χωρίς να υπάρχουν οι κάθετες διαχωρισμού των εβδομάδων. Τελικά από το συνέδριο, κύριε Γρηγοριάδη, τι συμπέρασμα βγήκε? Εκείνο το οποίο βγήκε από το συνέδριο, το διατάφτα, είναι ότι ο δίσκος είναι ελληνικός και μη αμφισβητήσιμος ως προς τη γνησιότητά του. Από τη στιγμή που συνδέεται με το μινωικό ημερολόγιο, δεν υπάρχει καμία αμφισβήτηση. Διότι όλα τα στοιχεία, και με την τελευταία μελέτη που έχω κάνει για τη Σουμερία, τα βασικά στοιχεία του ημερολογίου των Σουμερίων βασίζονται πάνω στα μινωικά στοιχεία. Άρα βρίσκουμε τα στοιχεία αυτά των μινωικών ημερολογίων να πηγαίνουμε σε βάθος χρόνου 4.500 ετών. Έχετε λοιπόν ακούσει τις απόψεις οι οποίες υπάρχουν αυτή τη στιγμή για τον δίσκο της Φεστού. Ζητάμε λοιπόν από εσάς να μας στείλετε ένα μήνυμα στο νούμερο που βλέπετε και να μας δηλώσετε αν είστε υπέρ ή κατά της επίσημης εξέτασης του δίσκου της Φεστού. Για εσάς λοιπόν που είστε υπέρ, στείλτε ΠΑ1 στο 54010 και για όσους είστε κατά, στείλτε ΠΑ2 στο 54010. Θα διεκδικήσετε βεβαίως και ένα μικρό λάπτοπ, το οποίο είναι εξαιρετικά χρήσιμο για όσους κινούνται ιδιαίτερα έξω και θέλουν να κάνουν τη δουλειά τους πολύ εύκολα. Θέλω να περάσουμε σε εσάς, κύριε Λιριτζή, μιας και είστε ο ανάλογος άνθρωπος για την ραδιοχρονολόγηση του δίσκου της Φεστού. Πρώτα απ' όλα, γνωρίζω ότι έχετε κάνει μια συγκεκριμένη αίτηση για να προχωρήσετε στην ραδιοχρονολόγηση μετά από αίτηση του κυρίου Άιζενμπεργκ προς το πρόσωπό σας. Ναι, πότε έγινε αυτή? Επικοινωνήσαμε με τον κύριο Άιζενμπεργκ όταν πληροφορήθηκα με την έκδοση του περιοδικού του άρθρου αυτού για τον δίσκο Φεστού τον Ιούλιο-Αύγουστο στο Μινέρβα. Αμέσως επικοινώνησε μαζί του να δω τι τρέχει, ποιος είναι αυτός, γιατί τα λέει αυτά. Μου έστειλε το άρθρο του φυσικά, σε PDF κτλ. Και αμέσως θεώρησα ορθόν και σόφρον να δημιουργήσω μια ομάδα, μια πρωτοβουλία πήρα δηλαδή, από ειδικούς Έλληνες, αλλά και όχι μόνο, και από ξένους ειδικούς στην τεχνική, η οποία είναι η μοναδική τεχνική με ελάχιστο δείγμα μιλιγραμμαρίων σκόνης από το πλάγιο μέρος του δίσκου, να δώσει απάντηση 100% μπορώ να πω, αν είναι αυθεντικός ή αν δεν είναι. Αυτή η ομάδα... Συγγνώμη, μπαίνει τέτοιο θέμα, άραγε, αν είναι αυθεντικός ή όχι? Γιατί όχι? Εγώ μιλάω καθαρά επιστημονικά και σαν φυσικός, κύριε Χαρδαβέλα. Δεν είμαι αρχαιολόγος, αλλά όταν βλέπω ένα αντικείμενο το οποίο αμφισβητείται, ο άλλος λέει έτσι, οι αρχαιολόγοι, διάφορες αγνώμες υπάρχουν, θεωρώ ότι έπρεπε να δοθεί μια απάντηση ακριβώς. Δηλαδή, τόσα άλλα αντικείμενα τα οποία η μέθοδος της φωτάβιας έχει εφαρμοστεί σε παγκόσμια κλίμακα. Γιατί να μην εφαρμοστεί και σε αυτό? Οι αρχαιολόγοι διαφωνούν, γιατί ο κύριος Άιζενμπεργκ είναι εκτιμητής έργων αρχαίας τέχνης. Υπάρχουν αρχαιολόγοι στη χώρα μας, σίγουρα όχι, που δεν διαφωνούν. Ποιοι είναι αυτοί που διαφωνούν και συμμετέχουν στην προσπάθειά σας? Διαφωνούν, όχι. Η δικιά μου προσπάθεια είναι επιστήμονες φυσικοί, αρχαιομέτρες βασικά. Όχι, είπατε ότι υπάρχουν αρχαιολόγοι που διαφωνούν για την αυθεντικότητα. Η ομάδα αυτή, του Άιζενμπεργκ, και υπέριξε αυτόν, αυτό εννοώ. Ένα λεπτάκι. Αλλά όταν έχω μιλήσει εγώ με αρχαιολόγους συναδέλφους στο Πανεπιστήμιο, πραγματικά μου λένε, δεν θέλω να αναφέρω ονόματα, αλλά μου λένε ότι κανονικά πρέπει να ελεγχθεί. Γιατί όμως αποφασίσαμε τελικά στα 100 χρόνια από την έβρεση του συγκεκριμένου δίσκου να πούμε ότι είναι πλαστός? Γιατί δεν έγινε αυτό παράδειγμα 30-40 χρόνια πριν? Δεν υπήρχε μέθοδος για να χρονολογήσουμε τέλος πάντων? Η μέθοδος της φωτάβιας ξεκίνησε από τη δεκαετία του 50 με 60. Άρα λοιπόν θα μπορούσε να έχει εφαρμοστεί. Αλλά κανείς δεν το αμφισβήτησε γι' αυτό. Θεωρείται ότι ήταν δεδομένο. Τι μας ξύπνησε τελικά αυτό το ενδιαφέρον τώρα να πούμε ότι είναι πλαστός? Εδώ ο κύριος Άιζενμπεργκ δηλώνει από το 1971
ότι ουδέποτε ασχολήθηκε σοβαρά με το θέμα αυτό πριν μερικά χρόνια. Δηλαδή 5-6 χρόνια το πολύ. Δηλαδή, εγώ δεν μπορώ να απαντήσω αυτές τις εικασίες. Πριν απαντήσει στις εικασίες, γιατί οι εικασίες γίνονται. Πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα, γιατί εγώ είμαι ο τροχονόμος σε αυτή την ιστορία. Πρέπει να λέω ότι πρέπει να γίνει. Να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως μετά συνεχίσουμε τον κύριο Λιριτζή να ολοκληρώσουμε το θέμα του δίσκου της Φεστού και να περάσουμε στο άλλο θέμα που λέγαμε λίγο πριν με το Σαμπάνια. Λοιπόν, να ολοκληρώσουμε το θέμα αυτό με το δίσκο της Φεστού και με το συνέδριο που έγινε στην Αγγλία για να αποδειχθεί ή να μην αποδειχθεί η πλαστότητά του. Ο καθηγητής της Αρχαιομετρίας του Πανεπιστημίου Αιγαίου, ο κ. Λιριτζής, έχει να μας πει κάτι να συμπληρώσετε, γιατί σας διάκοψα λίγο πριν. Ναι, εγώ βρίσκομαι εδώ, κύριε Χαραβέλη, να σας πω ότι αμέσως μετά την έκδοση αυτού του περιοδικού και του άρθρου, το καλοκαίρι ακριβώς, σύστησε μια ομάδα από 5 Έλληνες ειδικούς στην φωτάβια και 2 ξένους, ένας Δανός και μια Γαλλίδα. Οποία συμφωνήσαμε όλοι, εφόσον κάνουμε αίτηση στο Υπουργείο με την πρωτοβουλία που έχω πάρει από τον Αύγουστο και μας δοθεί η άδεια, όλοι μαζί να κάνουμε επαναληπτικές μετρήσεις, να αποδείξουμε πέραν κάθε αμφιβολίας πλέον ότι είναι γνήσιος κτλ. Άρα λοιπόν αυτή η πρωτοβουλία θεωρώ πάρα πολύ σοβαρή, πολύ σπουδαία και έχει αυτή τη στιγμή κατατεθεί στο αρμόδιο Μουσείο Ηρακλείου, το οποίο με πληροφόρησε ότι το έστειλε στο Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο και περιμένουμε την απάντηση. Άρα λοιπόν από πλευράς δικιάς μας επιστημόνων, Ελλήνων, είσαστε έτοιμοι ακριβώς να κάνουμε ό,τι παρόμοιο το θετικό. Αυτό σημαίνει ότι δεν θα καταστραφεί σε καμία περίπτωση ο δίσκος. Όπως είναι ο δίσκος, στο πλάγιο του μέρους με ένα τρυπανάκι θέλουμε γύρω στα 100 μιλιγραμμάρια σκόνη, τίποτα άλλο. Μάλιστα. Το οποίο μπορώ να ρωτήσω κάτι τον κύριο Λιριτζή? Βεβαίως. Έχει δηλώσει ο κύριος Άιζεμπεργκ ότι θα αποδεχτεί τα αποτελέσματα από αυτή την πρωτοβουλία? Ναι, το έχει πει όχι μόνο σε μένα, το έχει πει και από ό,τι έμαθα και στο συνέδριο. Εγώ δεν πήγα στο συνέδριο, όταν πληροφορήθηκα εγώ όλα αυτά που γίνονται. Προτίμησα να είμαι εκτός και να κάνω αυτό που έπρεπε να κάνω, ό,τι μου λέει η συνείδησή μου. Συμφωνώ απόλυτα. Πρέπει να δοθεί μια απάντηση. Έτσι. Για να μην υπάρχει και σε εκκρεμότητα αυτό το ζήτημα. Και ο κάθε Άιζεμπεργκ να βγαίνει και να λέει ότι μπορεί αυτό να είναι πλαστό, διότι αυτό αφορά όλους μας. Διότι εμφανιζόμαστε να κοροϊδεύουμε την διεθνή κοινή γνώμη ότι έχουμε ένα δίσκο της Φεστού που είναι αρχαίος, αλλά αν αποδειχθεί ότι είναι καινούριος, βεβαίως και υπάρχει ζήτημα. Πάμε λοιπόν να δούμε και τη δική σας άποψη στο θέμα αυτό. Συμμετέχετε ήδη από την αρχή της εκπομπής σε ένα ερώτημα που μας το εξηγεί ο Γιάννης, γιατί εγώ είμαι και λίγο ηλίθιος και το καταλαβαίνω. Ναι. Για όσους λοιπόν από εσάς μάλλον βλέπετε την εκπομπή αυτή και θέλετε να δηλώσετε υπέρ ή κατά της επίσημης εξέτασης του δίσκου της Φεστού, θα πρέπει να στείλετε ένα μήνυμα στο τηλέφωνο 54010, βάζοντας για τους υπέρ ΠΑ1 και για όσους είστε βεβαίως κατά στο ΠΑ2. Για εσάς λοιπόν που συμμετέχετε σε αυτή την ψηφοφορία, να ξέρετε ότι υπάρχει ένα βραβείο ή ένα έπαθλο αν θέλετε, ένα mini laptop, το οποίο το παίρνετε μαζί σας και μπορείτε να έχετε πρόσβαση στο ίντερνετ οπουδήποτε βρίσκεστε. Αλλά συμμετέχουν και κάποιοι άλλοι. Συμμετέχουν και οι φίλοι της εκπομπής αυτής, οι οποίοι μπορούν να στείλουν ένα μήνυμα στο 54010, καταθέτοντας μία άποψη για την εκπομπή ή ένα σχόλιο που θέλετε βεβαίως να μας δώσετε. Ωραία. Όχι με email, όχι με τηλέφωνα. Μόνο με μήνυμα. Μάλιστα. Μετά από μια μισή εκπομπή, ξανακαταλαβαίνω τι γίνεται στην ιστορία. Λοιπόν, να πάμε και στον κύριο Παξιβάνογλου. Να πάμε στον κύριο Παξιβάνογλου. Προηγουμένως που κάναμε διάλειμμα, σας είδα λιγάκι έτσι αγχωμένο με την υπόθεση του δίσκου της Φεστού. Όχι, κάθε άλλο. Εγώ προσχωρώ ευχαρίστως την άποψη του κυρίου καθηγητού, διότι πρέπει να δοθεί μια απάντηση συγκεκριμένη. Το θέμα είναι ότι μήπως ανοίξουμε τον ασκό του αιώλου και αρχίσουν μετά όλοι και μας λένε να ερευνήσουμε και αυτό, να ερευνήσουμε και το άλλο, να ερευνήσουμε και το άλλο, δεν θα κάνουμε τίποτα άλλο σαν χώρα, διότι η μόνη χώρα που έχει όλα αυτά τα ευρήματα είμαστε εμείς και έτσι θα γίνουμε... Έτσι. Πρέπει πάντως να σας πω ότι έχουμε πάρα πολλά τηλεφωνήματα από την Κρήτη. Η κριτική είναι κάθετα απέναντι σε αυτή την ιστορία, διότι αρχίζει μια αμφισβήτηση ενός αρχαιολογικού αντικειμένου που είναι πολύ σπάνιο, είναι ο δίσκος της Φεστού, και βεβαίως οι φίλοι μας κριτικοί λένε δεν καταλαβαίνουμε γιατί πρέπει να πούμε. Εγώ πιστεύω όμως, ακριβώς συμφωνώ απόλυτα με τον κύριο Λιριτζή, ότι επειδή προφανώς αυτή η προσπάθεια θα διονύζεται και θα έρχεται στην επιφάνεια κάθε τόσο, είναι γνήσιος ή δεν είναι γνήσιος. Αντί λοιπόν να είμαστε σε αυτό το ερώτημα, που μπορεί να μας εκθέτει λιγάκι και διεθνώς,
Διότι οι κακοπροαίρετοι μπορεί να βλέπουν αυτά τα πράγματα και να λένε «Α, οι απατεώνες οι Έλληνες». Ναι, να γίνει λοιπόν η μέτρηση και να τελειώνει αυτή η ιστορία και να απαντήσουμε «Ναι, είναι αυθεντικός». Αντί να σέρνετε αυτό το ερώτημα και αυτή η σκιά, αν είναι ή όχι αυθεντικός ο δίσκος της Φεστού. Άρα λοιπόν, φίλοι της Κρήτης, που σας αγαπώ πάρα πολύ και με αγαπάτε και το ξέρω, ας μπούμε σε αυτή τη διαδικασία. Δεν είναι κάτι φοβερό και τρομερό, ούτε πρόκειται να γίνει καταστροφή του δίσκου. Απλά θα κλείσουν τα στόματα. Ορίστε. Γι' αυτόν τον λόγο, κύριε Χαρδαβέλα, πρέπει να δοθεί έμφαση σε αυτό που σας είπα, ότι ποιος θα κάνει αυτή τη μέτρηση είναι μια ομάδα. Η οποία είναι και Έλληνες και ξένοι. Α, μπράβο. Αυτό είναι το σημαντικό. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Πρέπει να δώσουμε έμφαση σε αυτό. Είναι Δανία, από τα καλύτερα εργαστήρια το καλύτερο της Δανίας και αναγνωρισμένο διεθνώς. Από το καλύτερο στη Γαλλία και τα δικά μας. Αυτό είναι θέμα είναι Υπουργείο Πολιτισμού. Αυτή τη στιγμή βρίσκεται εκεί πέρα. Ναι. Μπράβο. Λοιπόν, θα απευθυνθούμε και στον κύριο Λιάπη, τον Υπουργό Πολιτισμού, και θα πιέσουμε τα πράγματα να δοθεί άδεια. Εφόσον βεβαιωνόμαστε ότι δεν θα καταστραφεί σε τίποτα ο δίσκος, για μερικά χιλιοστά μιλάμε τώρα. 100 μιλιγραμμάρια περίπου. Σκόνη δηλαδή. Δεν υπάρχει θέμα καταστροφή του δίσκου, άρα ναι, να δοθεί. Θα μπορούσαμε, κύριε Χαρδαβέλα, να πούμε ότι αυτός ο δίσκος, θα μπορούσαμε να πούμε, βρέθηκε, αλλά σπασμένο σε κομμάτια. Τι θα γινόταν, θα τον ένωναν μαζί. Δεν θα υπήρχε ρόχμες, κάποια κομματάκια θα έβγαν. Πάλι θα άξιζε όμως, θα ήταν το μεγάλο σπουδαίο έβριμα. Τώρα, αν πάρουμε 100 μιλιγραμμάρια, δεν νομίζω ότι εκεί θα το σταθούμε. Λοιπόν, πάντως, αν μου επιτρέπετε, θα κάνω μια αδυσίωνη πρόβλεψη. Εάν υποθέσουμε ότι είναι θετικά για μας, που εγώ αυτό πιστεύω, τα αποτελέσματα, ότι είναι γνήσιος ο δίσκος, η επόμενη αμφισβήτηση θα είναι για τα αποτελέσματα της ερεύνης. Από τα ίδια άτομα. Αν μπούμε σε αυτή τη λογική, εντάξει, δεν είναι θέμα να την παρακολουθήσουμε. Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, βάζουμε εδώ πέρα μια ανωτελεία στο θέμα αυτό. Μια ανωτελεία. Εμείς θα βοηθήσουμε και θα πιέσουμε τα πράγματα και στο Υπουργείο Πολιτισμού να γίνει τελικά αυτή η μέτρηση. Και γυρνάμε στο δεδομένο μας θέμα, που είναι η μελέτη η μεγάλη που ξεκινάει ο Πάρνια και το πείραμα που γίνεται για να βρούμε, όχι αν υπάρχει άλλη ζωή, δεν θα το έλεγα έτσι, γιατί δεν θα απαντηθεί το ερώτημα αυτό από τη μελέτη του Πάρνια, θα απαντηθεί το ερώτημα τι συμβαίνει σε αυτό το διάστημα της μετάβασης από τη ζωή στο θάνατο. Ναι. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε μια ακόμη μαρτυρία, η οποία έχει να κάνει με μια κυρία που έζησε μια τέτοια εμπειρία και μας μεταφέρει τα συναισθήματά της και το πώς ακριβώς αντιμετωπίζει τη ζωή σήμερα, έχοντας επιστρέψει από την άλλη πλευρά. Ας δούμε λοιπόν τι μας λέει. Τις εξετάσεις και είδαν ότι έχουμε όγκο στον εγκέφαλο. Αφού με βγάλανε από το πρώτο χειρουργείο, άρχισα και έπεφτα σε κόμμα. Ήρθε ένας γιατρός, κοίταξε τα άκρα, είδα ότι δεν είχα αντιδράσεις και τα μάτια. Το μόνο που θυμάμαι κάποια στιγμή, ήμουνα σαν να μην ήταν. Είχα βγει από το σώμα μου και είδα τη μητέρα μου που ήταν με την πλάτη στον τοίχο. Ο τοίχος ήταν στο χρώμα ινοπνευματί, κρατούσε ένα σταυρό και έκανε δεξιά-αριστερά στους ώμους της και έλεγε δεν είναι δυνατόν το παιδί μου και έκλαιγε. Μόλις ξύπνησα και όλα αυτά, τους είπα ότι ξέρεις μάνα, λέω, σε είδα ότι ήσουν κάτω στο χειρουργείο. Της λέω πώς είναι ότι σε είδα, της λέω σε ένα τοίχο ότι ήσουν και ήταν το χρώμα αυτό και την κρατούσε σε ένα σταυρό. Και εκείνη την ώρα την είδα τη μητέρα μου που έμεινε λίγο και γυρίζει και μου λέει έτσι ήταν, λέει, εκεί ήμουνα και αυτό κρατούσα. Ποια ήταν η αίσθηση που σας δημιουργήθηκε εκείνη τη στιγμή που ζούσατε όλο αυτό? Δεν ένιωθα πόνο, δεν ένιωθα... Το μόνο δηλαδή την κοιτούσα, τη μητέρα μου, και έλεγα γιατί κλαίει αφού εγώ είμαι μια χαρά. Γιατί αυτός ο πόνος, ας πούμε. Εγώ ένιωθα πάρα πολύ όμορφα. Δηλαδή ούτε τον πόνο, μόνο ευτυχία, ένα τέτοιο πράγμα. Δηλαδή σαν να μην έχω ούτε προβλήματα, ούτε σαν να έχω περάσει κάτι. Είχα ξεχάσει δηλαδή και τα χειρουργία και δηλαδή δεν καταλάβαινα ότι ήμουν μέσα στο χειρουργείο. Και γι' αυτό και ένιωθα αυτό και έλεγα γιατί, ας πούμε, κάνει έτσι. Έχετε αναθεωρήσει κάποιες απόψεις που πιστεύατε πριν στη ζωή σας και τώρα μετά από αυτό που σας συνέβη? Όταν δεν έχεις περάσει κάτι τέτοιο,
Δεν βλέπεις τα πράγματα, ασήμαντα πράγματα που νομίζουμε εμείς ότι είναι ασήμαντα. Όπως είναι ένα λουλούδι. Όπως είναι η γέννηση ενός μωρού. Όπως είναι η αγάπη του πατέρα μου, της μητέρας μου που είναι όλοι μαζί και όλα αυτά. Δεν τα καταλαβαίνεις. Νομίζεις ότι είναι δεδομένο. Και έτσι δεν δίνεις πολύ σημασία. Ενώ όταν νιώθεις ότι τα χάνεις και ξαφνικά γυρίζεις πάλι πίσω, λες, αρχίζεις και τα βλέπεις καλύτερα δηλαδή και τα νιώθεις πιο έντονα. Το βλέπεις, ας πούμε, το λουλούδι και θες να το φιλήσεις, ένα τέτοιο πράγμα. Να το αγκαλιάσεις, να το μιλήσεις. Σου φαίνεται πολύ περίεργο αυτό. Επειδή έχουμε πάρα πολλά να κουβεντιάσουμε από ό,τι φαίνεται, γιατί αυτές οι μαρτυρίες είναι πάρα πολύ σημαντικές και ενδιαφέρουσες, και επειδή είναι σε εξέλιξη αυτή η προσπάθεια της ομάδας του Πάρνια να βρει μια απάντηση σε αυτό το ερώτημα, θα έλεγα να πάμε στο επόμενο βίντεο. Που δείχνει τις προσπάθειες που έχουν γίνει μέχρι τώρα, τις έρευνες και τις μελέτες από πανεπιστημιακούς καθηγητές στο εξωτερικό. Θα δούμε σε ποια συμπεράσματα έχουν καταλήξει και προσπαθούν να απαντήσουν σε ένα βασικό ερώτημα. Μήπως όλα αυτά είναι παιχνίδια του κεφάλου? Αυτό είναι το τελευταίο βίντεο στη σημερινή μας εκπομπή και μετά θα έχουμε πάρα πολύ χρόνο να κουβεντιάσουμε τους καλεσμένους μας, να μετάσχει το κοινό, να κάνουμε την κλήρωση στο δώρο μας και να φτάσουμε αισίως στις 2 και 4 που θα σας αφήσουμε σήμερα το βράδυ, γιατί είπαμε ότι σήμερα είναι ένα βράδυ που θα ξενυχτήσουμε. Πάμε λοιπόν να δούμε το τελευταίο βίντεο που θα μας βοηθήσει πάρα πολύ στην κουβέντα μας. Και εσείς... Είναι λοιπόν βέβαιο ότι μετά από όλη αυτή την έρευνα, την οποία θα παρακολουθήσουμε πώς ακριβώς θα εξελιχθεί, θα προσπαθήσουμε να βρούμε τι ακριβώς συμβαίνει με τις μεταθανάτες ή επιθανάτες εμπειρίες. Ωστόσο, κύριε νομικέ, θα ήθελα να ρωτήσω πρώτα απ' όλα εάν εσείς έχετε κάποιους ασθενείς, φίλους, συγγενείς που είχαν τις εμπειρίες. Ναι, έχει τύχει να μου περιγράψουν 2 φιλικά μου πρόσωπα τέτοιες εμπειρίες. Ο ένας είναι καλός φίλος μου και συνάδελφος που πριν περίπου 1,5 χρόνο είχε ένα μεγάλο πρόβλημα υγείας και κάποια στιγμή είχαμε πει όλοι τον χάσαμε. Και μάλιστα ήταν Κυριακή του Πάσχα, Μεγάλο Σάββατο προς Κυριακή. Έμεινε 12 μέρες σε κομματώδη κατάσταση, σε πολύ κακή εικόνα, και όταν συνήλθε, και σας λέω για έναν άνθρωπο ο οποίος δεν τα πολύ πιστεύει, ούτε είχε διαβάσει ποτέ τέτοια πράγματα, μας περιέγραψε ακριβώς πώς έβλεπε τη γη από ψηλά, έβλεπε τον κόσμο να πηγαίνει η εκκλησία την Κυριακή του Πάσχα, μας είπε είδε συγγενείς αγαπητούς, το τούνελ, το φως, όλα αυτά. Και ένα άλλο αντίστοιχο, μία φίλη, η οποία βγήκε έτσι, μας περιέγραψε μετά από μια καρδιακή ανακοπή που έγινε για ένα πρόβλημα υγείας που είχε, που έβλεπε από πάνω όλους αυτούς που προσπαθούσαν να κάνουν την ανάνυψη, άκουγε τι λέγανε, μάλιστα μετεφέρθηκε, είδε ένα δικό της φιλικό πρόσωπο που δεν ήταν πια κοντά, ήταν στη ζωή αλλά δεν ήταν μαζί, και του περιέγραψε όταν συνήλθε μετά, ο οποίος δεν ήξερε τίποτα για το συμβάν, μέχρι σε ποιο δωμάτιο του σπιτιού του βρισκόταν εκείνη την ώρα, τα πάντα. Τι λέτε, αυτό είναι φοβερό. Ναι, είναι πολύ και εδώ διαφωνώ κάθετα με αυτά που είπε ο γιατρός ο τελευταίος. Πρώτον, διότι, ξέρετε, με ενοχλεί το να θεωρούμε ότι με τη γνώση που έχουμε σήμερα σε διάφορα πράγματα τον άκουσα να είναι κάθετος. Τελειώσαμε, δεν το συζητάμε. Άμα αρχίσουμε στην επιστήμη να λέμε τελειώσαμε, δεν το συζητάμε, καήκαμε. Έτσι, αν δεν αφήσουμε παράθυρα ανοιχτά, ότι κάτι δεν, όχι κάτι, τίποτα δεν ξέρουμε. Έτσι, εδώ αλλάζουν πράγματα κάθε μέρα, βρίσκουμε καινούργια, αλλάζουμε απόψεις. Δηλαδή, μην προσπαθούμε να εξηγήσουμε τα πάντα με τη γνώση που έχουμε σήμερα. Αφήσουμε περιθώριο να μάθουμε και κάτι άλλο αργότερα. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι υπερβολικό αυτό που είναι πάρα πολύ σημαντικό που το λέτε αυτό και το λέει ένας γιατρός, ένας επιστήμονας. Το λέμε πάρα πολλές φορές σε αυτή την εκπομπή. Δεν θεωρούμε δεδομένο ότι η επιστήμη έχει τελειώσει. Καήκαμε. Έχει κλείσει, έχει κόψει το νήμα, έχει φτάσει στο τέλος. Η επιστήμη είναι ακόμη στην αρχή. Πάρα πολλοί άνθρωποι που έχουν μια σωστή έτσι, γνώση και άποψη έχουν έρθει εδώ πέρα και έχουν πει ότι ξέρετε κάτι, αντιλαμβανόμαστε το 5 ή το 10% όσων συμβαίνουν γύρω μας και η επιστήμη μπορεί να εξηγήσει μόνο αυτό το μικρό ποσοστό. Μπορεί να συμβαίνουν πάρα πολλά πράγματα γύρω μας, στη ζωή μας, που δεν μπορεί να εξηγήσει η επιστήμη ή θα τα εξηγήσει η επιστήμη του μέλλοντος. Άρα λοιπόν πραγματικά, και σας παρακαλώ όλους σας,
Ας μην κλείνουμε έτσι αρνητικά τα παράθυρα της γνώσης και της έρευνας. Ας αφήνουμε χαραμάδες για να μπορεί να περάσει το φως της έρευνας του μέλλοντος. Ωστόσο, υπάρχουν κάποια κοινά χαρακτηριστικά τα οποία φαίνεται να τα καταθέτουν όλες οι μαρτυρίες αυτές. Και θέλω να ρωτήσω και εσάς, κυρία Κόρμπα, αυτά τα χαρακτηριστικά τα είδατε και εσείς, τα νιώσατε? Παράδειγμα, το τούνελ, το φως. Για το τούνελ δεν θυμάμαι. Όχι. Όχι. Ούτε φως, ούτε τούνελ. Εγώ θα ήθελα ένα λεπτό, συγγνώμη. Εγώ θα ήθελα από την κυρία Κόρμπα να μας πει αυτές τις 3 περιπτώσεις που σας λίγο πριν διαπρόκειτο να μας πει. Ναι, αλλά πριν μας το πείτε, να πάμε σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και αμέσως. Είχαμε λοιπόν μείνει στην κουβέντα μας για τα συμπεράσματα τα οποία έβγαλε η κυρία Κόρμπα μετά από αυτήν την σοβαρή επιθανάτη εμπειρία που είχε. Πείτε μας λοιπόν, κυρία Κόρμπα, ποια είναι αυτά τα συμπεράσματα που σας έκαναν να αλλάξετε αντιμετώπιση στη ζωή σήμερα? Το πρώτο αποτέλεσμα, και ήταν φυσικό, ήταν απαλλαγή από το φόβο του θανάτου. Το δεύτερο, είτε και κρατάει αυτό και αρκετά, είτε είναι μόνο μερικές στιγμές, πάντως απαλλαγή από αυτό το φόβο. Το δεύτερο ήταν μια επίγνωση, δεν είχα βέβαια τις θεωρητικές γνώσεις που προσπάθησα να αποκτήσω μετά, μια επίγνωση ότι αυτό το υλικό σώμα είναι ένα περίβλημα, το είδα κάτω. Άρα υπάρχει κάτι άλλο, δεν ήξερα για ενεργειακά σώματα, για αιθερικά, για αστρικά, για όλα αυτά τότε, αλλά ήταν αυτή η επίγνωση, το υλικό σώμα είναι το περίβλημα, υπάρχει κάτι που συνεχίζει και είναι αθάνατο. Ενέργεια, πνεύμα, ψυχή, πείτε το πώς θέλετε. Αυτό είναι πολύ ελπιδοφόρο, έτσι όπως ακούγεται, γιατί δεν σημαίνει ένα οριστικό τέλος, κύριε Μπαξιβάνου, φαντάζομαι, έτσι δεν είναι? Και με οδήγησε. Όταν θα έχω τον λόγο, θα συμπληρώσω από εκεί. Και με οδήγησε και πια σε μελέτη και σε έρευνα τι είναι αυτά τα μετά. Το τρίτο ήταν, τι ωραία που ήταν εκεί πάνω. Πρέπει να πεθάνω. Πριν μας πείτε τι ωραία που ήταν εκεί πέρα πάνω, θέλω να μας πείτε αυτό που είπατε λίγο πριν. Έκανα μετά μια έρευνα και ανακάλυψα μετά τι γίνεται. Άρχισα να κάνω μελέτες, να διαβάζω. Δεν είχα την εμπειρία, δεν είχα όμως τη θεωρητική γνώση. Με τις εναλλακτικές θεραπείες είναι που ασχολείστε και τώρα. Δηλαδή αυτό το γεγονός στάθηκε η αφορμή για να αλλάξετε όχι απλώς στάση ζωής. Όλα τα ενδιαφέροντά σας, να στραφείτε στις ενέργειες, να ψάξετε τι υπάρχει εκεί έξω, κάτι βέβαια. Και ιδίως το τρίτο που θα σας πω, ότι τι ωραία που ήταν εκεί πάνω, αλλά πρέπει να πεθάνω για να ξανανιώσω την ευδαιμονία. Και τι τρόποι υπάρχουν, τρόποι μη βλαβεροί, γιατί βλαβεροί με ποτά αποχωριστικά και τέτοια, ευχαριστώ πολύ. Έτσι οδηγήθηκα λοιπόν και εκεί σε άλλους δρόμους, οδηγήθηκα στο διαλογισμό. Δηλαδή πώς μπορώ να ξαναβρω αυτή την γαλήνη, την ευδαιμονία, την απαλλαγή από τις γήινες εντάσεις. Άρα ένας δρόμος είναι ο διαλογισμός. Ένας δρόμος είναι ο διαλογισμός. Κύριε Μπαξιβάνογλου, για πέστε μου από τη δική σας πλευρά που έχετε. Λοιπόν, να σας πω, είναι πολλά τα ενδιαφέροντα. Καταρχάς, να επιβεβαιώσω τις μαρτυρίες αυτές που ακούσαμε, σχεδόν αυτολεξί, από δύο ανθρώπους, τον έναν τον οποίον πρέπει εσείς τουλάχιστον να τον γνωρίζετε, οι νεότεροι όχι. Μιλάω για τον Γιώργο τον Παπαδάκη, τον Κατσέρ. Μάλιστα. Έτσι. Με τον οποίο είχαμε καλές σχέσεις, διότι ήταν και συνάδελφος. Είχε χρυσογοεί ορολογοποιείο στον Πειραιά. Ο άνθρωπος αυτός χειρουργήθηκε στην Αμερική κάποια στιγμή και είχε ακριβώς την εμπειρία του λιβαδιού που ανεφέρθη στο βίντεο, χωρίς την παρεμβολή της Παναγίας. Αυτό δεν θυμάμαι να μου το διηγήθηκε. Εκείνο και θέμα πίστης. Εκείνο όμως που μου είπε σαν αντίδραση ήταν ότι όταν επέστρεψε πια, όταν επανήλθε στην ανάνυψη, η αντίδρασή του ήταν να αρπάξει τον γιατρό από το πέτο και καταλάβει, θυμάστε τι χέρια είχε, σαν φρατζόλες ας πούμε, τον άρπαξε από το πέτο και γιατί με έφερες πίσω. Διότι εκεί ήταν πάρα πολύ ωραία. Να μην φάμε τον χρόνο με την επανάληψη των ιδίων λέξεων. Το γρασίδι, αυτό το φως και τα λοιπά. Ένα λεπτό, βάλτε μια ανατολία. Θέλω να ρωτήσω τον κύριο νομικό, τον γιατρό της παρέμβασης. Υπάρχει μια εξήγηση αυτών των πώς να το πω κανείς, αισθήσεων ίσως, ότι πάμε κάπου πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ γαλήνια, λιβάδια, πάρα πολύ ωραία όλα. Σίγουρα. Αυτό είναι ένα ελπιδοφόρο μήνυμα. Δεν μπορεί να δοθεί. Εγώ διαφωνώ να δοθεί ιατρική εξήγηση σώνη και καλά για αυτό που βλέπουμε. Δηλαδή,
Γιατί όλα να είναι χημικοί μηχανισμοί, νευροδιαβαστές, όλα πρέπει να τα εξηγήσουμε και έτσι. Πάμε στο μεταφυσικό εκεί πέρα. Βέβαια, αναγκαστικά. Γιατί να το απορρίψουμε έτσι? Γιατί αν πάψουμε να σκεφτόμαστε ότι υπάρχει μεταφυσικό, με αυτή τη λογική δεν υπάρχει θρησκεία, δεν υπάρχει Θεός, δεν υπάρχει τίποτα. Κάποιοι το δέχονται. Δικαίωμά τους, δεν το συζητάμε. Αλλά από τη στιγμή που έχουμε την άποψη ότι υπάρχει Θεός, όπως τον ονομάζει ο καθένας, στην κάθε θρησκεία, και οι περισσότεροι δέχονται την αθανασία της ψυχής, όλα αυτά, άρα γιατί να μην υπάρχει κάτι έξω από το υλικό σώμα, έτσι, ένα ενεργειακό σώμα, ένα ηλεκτρομαγνητικό πεδίο, ένα κάτι και στο οποίο ίσως να μεταφερόμαστε. Μπράβο. Το οποίο δεν χάνεται. Το οποίο δεν χάνεται, διότι η ενέργεια δεν χάνεται. Είναι άειλο και δεν χάνεται. Η ενέργεια δεν χάνεται. Αν αποκλείσουμε αυτό το πράγμα που λέει ο γιατρός, δεν έχουμε λόγο να συζητάμε για τίποτα άλλο. Δηλαδή, τι να ερευνήσει κανείς από εκεί? Πολύ λίγο να σκεφτούμε και ήρθαμε, φύγαμε. Εγώ θα έλεγα ότι όλα αυτά είναι όντως ένα πλήγμα στον υλισμό, γιατί αποτελούν μία μορφή πρόγευσης της θείας υπερβατικής πραγματικότητας. Επομένως, δεν μπορούμε να αποκλείουμε ακριβώς την πέρα από τις αισθήσεις πνευματική πραγματικότητα που βιώνει σε εξαιρετικές περιστάσεις ο άνθρωπος. Μάλιστα. Υπάρχει όμως κάτι το οποίο μπορεί να επιβεβαιώσει αν μιλάμε για μεταφυσικό ή αν μιλάμε για μια εγκεφαλική διεργασία. Και αυτό το ερώτημα το θέτω σε εσάς, κυρία Κόρμπα. Όταν επανήλθατε, μπορέσατε να επιβεβαιώσετε την εμπειρία σας αυτή με κάτι που σας είπαν οι γύρω σας, που μπορείτε βεβαίως και εσείς να το επαναφέρετε στη μνήμη σας? Ναι, βέβαια. Τι ήταν αυτό το οποίο συνέβη? Η μητέρα μου που είδα και αυτά που έλεγε. Χάνω το κορίτσι μου, τρέξτε, που φώναζε, όλο αυτό. Άρα επιβεβαίωνε την πραγματικότητα των καταστάσεων αυτών. Βέβαια. Εδώ πέρα λοιπόν δεν μπορούμε να μιλάμε για εγκεφαλική διεργασία απαραίτητος. Πρέπει να έχει να κάνει κάτι. Ναι, πέρα υπάρχει, του φυσικού. ένα κρίσιμο ερώτημα σε όλα αυτά που κουβεντιάζουμε. Το λέω και σε εσάς, το λέω και σε εσάς. Πολλοί πιστεύουν ότι ο εγκέφαλος λειτουργεί κάποιο μικρό διάστημα μετά όταν υπάρξει διακοπή της καρδιάς. Ο εγκέφαλος δεν σβήνει, λειτουργεί για κάποιο μικρό διάστημα. Άλλοι λένε δευτερόλεπτα, άλλοι λένε 3 λεπτά, άλλοι λένε 5 λεπτά. Και η άποψη είναι ότι μήπως ο εγκέφαλος έχει κρατήσει κάποιες εικόνες του περιβάλλοντος, τις οποίες αναπαράγει εκείνη τις στιγμές, λίγο πριν σβήσει εντελώς. Αυτό μπορεί να συμβαίνει λόγω ηλεκτρικών διεργασιών? Αν συνέβαινε αυτό, καταρχήν γιατί το ποσοστό σταθερά των ανθρώπων που βρίσκουν ότι έχουν τέτοιες εμπειρίες είναι γύρω στο 15%. Θα έπρεπε να το είχαν πολύ περισσότεροι, αφού όλοι περνάνε την ίδια κατάσταση. Γιατί δεν το έχουν σχεδόν όλοι την ίδια εμπειρία? Μετά αυτές οι εικόνες, από τη στιγμή που ο άλλος ο ίδιος θυμάται το σώμα του απ' έξω, βλέπει και ακούει πράγματα και είναι δεδομένο ότι έχουν περάσει 3, 5, 10 λεπτά που είναι σε καρδιακή ανακοπή, είναι δεδομένο ότι δεν μπορεί να ακούει και με το φυσικό του σώμα και να λαμβάνει ερεθίσματα. Αν ο εγκέφαλος μπορούσε να λαμβάνει τέτοια ερεθίσματα όντας πλήρως ανοξεμικός, χωρίς οξυγόνο, τότε θα έπρεπε να λειτουργεί έτσι καλύτερα τότε. Σωστά. Γιατί να τον έχουμε? Να ρωτήσω έναν άνθρωπο ο οποίος δεν είναι σχετικός καθόλου με το θέμα μας. Και είσαστε εσείς, κύριε Λιριτζή, ο αρχαιομέτρης καθηγητής. Πώς τα ακούτε όλα αυτά και τι αίσθηση σας δημιουργείτε? Το πρώτο ερώτημα που μου βγαίνει είναι ποια είναι η σχέση αυτών των εικόνων με τις ονειρικές εικόνες. Με τις εικόνες από τα όνειρα. Γιατί πολλά από αυτά έχω ακούσει και εγώ ίδιος το έχω υποστεί φυσικά, αλλά σε όνειρο. Μάλιστα. Και εγώ το έχω δει αυτό, να βγω έξω από το σώμα μου και να δω. Μιλάτε για αστρική προβολή προφανώς, κύριε Λιριτζή. Είναι διαφορετικό το φαινόμενο αυτό. Ναι, αλλά οι εικόνες είναι ίδιες όμως. Το φαινόμενο αυτά που λένε είναι ίδια. Ναι, αλλά δεν έχει περάσει το σοκ. Δηλαδή δεν έχει περάσει το φως, το έντονο λευκό φως. Ναι. Είναι το θέμα και τη δει. Άρα λοιπόν. Αλλά στο όνειρό μου. Απλώς θα ήθελα να μου. Δεν έχει βιώσει όμως γεγονότα και πράγματα που γινόντουσαν. Έχει μόνο εικόνες. Οι εικόνες που είναι από την υπόλοιπη ζωή του, από τις εμπειρίες του. Ναι. Δεν μπορεί στο όνειρο να δεις πραγματικά γεγονότα που συμβαίνουν εκείνη τη στιγμή. Έχω εγώ την. Συζητούσαμε προηγουμένως στο διάλειμμα με την κυρία. Εγώ έχω κάνει αυτή ασυνείδητα όμως, έτσι, 2 φορές αυτή την αστρική προβολή που λέει ο Γιάννης και πολύ σωστά τη λέει. Εγώ θα την πω την θεώρηση εκ των άνω. Έτσι. Έφτασα πάνω από το κρεβάτι του παιδιού μου, είδα ότι είναι ξεσκέπαστος
Και η αντίδρασή μου, η φυσική αντίδραση εκείνη τη στιγμή ήταν να σκύψω να τον... Αλλά επειδή δεν μπορούσα να διαχειριστώ αυτή τη νέα κατάσταση στην οποία χωρίς να θέλω βρέθηκα, ένιωσα να βουτάω. Έτσι, να πέφτω από το ύψος του ταβανιού, ας πούμε, κάτω της οροφής. Αυτό είχε σαν αποτέλεσμα να επιστρέψω στο κρεβάτι που κοιμόμουν. Σηκώθηκα ακριβώς, ξύπνησα βέβαια. Σηκώθηκα, πήγα στο Μιχάλη από πάνω και αυτό που είδα ήταν ακριβώς αυτό που είχα δει προλίγου. Ακριβώς την ίδια εικόνα. Αυτό είναι άλλο. Δεν είναι όνειρο. Εκείνο δεν είναι όνειρο αυτό. Έτσι. Εκείνο λοιπόν που μπορώ να προσθέσω στα όσα είπε ο κύριος Λιριτζής είναι το εξής. Ξεχνάμε ότι ο ύπνος είναι ο δίδυμος αδερφός του θανάτου κατά την ελληνική μυθολογία. Κατά συνέπεια, πράγματα τα οποία μπορεί, εμπειρίες που μπορείς να λάβεις, ας το πούμε, στην τελευταία στιγμή της ζωής σου, τίποτα δεν αποκλείεται με συνθήκες παρόμοιες, γιατί παρέλειψα να σας πω, τις δύο αυτές εμπειρίες που είχαν τα εξής χαρακτηριστικά, κοινά χαρακτηριστικά. Πρώτον, ήμουν πάρα πολύ κουρασμένος και δεύτερον, είχε υψηλή θερμοκρασία. Ήταν καλοκαίρι και τις δύο φορές. Προσέξτε κάτι. Έτσι. Δεν ξέρω αν παίζουν κάποιο ρόλο αυτά, αλλά ήταν κοινά χαρακτηριστικά. Μιλάμε για το σήμερα. Και όταν λέω σήμερα, μέσα στα τελευταία 50-100 χρόνια, νομίζω θα άξιζε να δούμε το φαινόμενο αυτό. Πώς το έβλεπαν στην αρχαιότητα, οι αρχαίοι συγγραφείς. Και έχουμε πολλά παραδείγματα και από την πολιτεία του Πλάτωνα, από ό,τι ξέρω, και από τον Πλούταρχο, και από τον Στράβωνα. Θα ήταν ενδιαφέρον να δούμε πώς βλέπαν αυτοί και πώς το μύθο αυτό. Μερικές φορές το λέγανε σαν μύθο, σαν αλληγορία, μέσα στα. Όταν ο Σοκράτης μιλάει στον Γλάφκονα για τον Ήρ, τον Αρμένιο, που σκοτώθηκε. Άρα υπάρχουν ίδιες εμπειρίες και τότε. Ναι, και το near death experience που λέμε, δηλαδή το χρονικό διάστημα που ζει, πόσα είναι, δεν ξέρουμε, λεφτά, ημέρες. Στην αρχαία εποχή, πάντως, έχουμε αποδείξει ότι είναι μέρες. Μέρες. Αυτά τουλάχιστον είναι μέρες. Διότι υπάρχει μια πάρα πολύ σημαντική και κρίσιμη διαφορά. Άλλο το όνειρο ή το συνειδητό όνειρο, όπου εκεί πέρα μπορεί να βλέπουμε κάποια πράγματα, περίπτωση κυρίου Μπαξεβάνογλου. Στο όνειρο στα είδατε αυτά, έτσι δεν είναι? Σας λέω ότι ήταν μια εμπειρία, βέβαια. Κοιμόμενος το στο όνειρο. Έφυγα. Ένα ζήτημα είναι αυτό. Ένα άλλο θέμα όμως, που αυτό ίσως έχει πιο ενδιαφέρον να ερευνήσουμε, είναι αυτό το μικρό διάστημα, το χρονικό, το άγνωστο μικρό διάστημα μεταξύ ζωής και θανάτου. Εάν φτάσουμε σε κάποιο συμπέρασμα μέσα από τη μελέτη του Πάρνια ή μετά από 50 ή μετά από 100 χρόνια που η επιστήμη θα έχει προχωρήσει, μπορεί να δοθεί απάντηση τι συμβαίνει μετά το τέλος της ζωής του ανθρώπου. Όταν το σώμα, αυτό το σκεύος, όπως το είπατε, εσείς το είπατε νομίζω, κυρία Εκόβα, το περίβλημα, αυτό είναι. Όχι. Αχρηστευτεί. Πάει σε απόσυρση. Όπως ένα αυτοκίνητο που το πάμε σε απόσυρση και τελειώνει σε παλιοσίδερα. Αλλά αυτό που υπάρχει μέσα στο περίβλημα, που είναι άειλο, που λέγεται ψυχή, λέγεται πνεύμα, λέγεται συνείδηση, κάπως λέγεται, εν πάση περιπτώσει, ας μην το δώσουμε εμείς την ταυτότητα αυτή. Άραγε φεύγει και αυτό ή μεταφέρεται κάπου αλλού? Αυτό είναι το κρίσιμο ερώτημα. Αυτό είναι το σημαντικό ερώτημα. Εγώ με τον κίνδυνο να χαρακτηριστώ γραφικός, μπορώ να σας πω. Το είχαμε συζητήσει σε προηγούμενη εκπομπή εδώ και σας είπα ότι 2 φορές με τη μέθοδο του ονείρου περπάτησα, με πήγανε δηλαδή, με πήγε ο πατέρας μου, 20 τόσα χρόνια πίσω, έχει πεθάνει από το 87, είναι 21 χρόνια πίσω. Με πήγε και είδα τι συμβαίνει εκεί. Βεβαίως όλα αυτά είναι τι συμβαίνει εκεί, για να το ξέρουμε κι εμείς? Θα σας πω. Πρέπει να καταλάβουμε ότι αυτά συμβαίνουν με αλληγορικό τρόπο, έτσι. Ναι. Δεν μπορούμε να πούμε ότι είναι ακριβώς αυτά που είδα. Υπάρχει όμως ένα χαρακτηριστικό το οποίο θα σας το πω στη συνέχεια, αφού εξιστορήσω, είναι λίγο το πράγμα. Ανέβηκα μια σκάλα, η οποία θυμάμαι εγώ ότι ήταν αριστερόστροφη. Δηλαδή ανέβη από αριστερά μια σκάλα η οποία ήταν καλοσμιλευμένη, ξύλινη κτλ. Στην κορυφή της σκάλας, όπου κάποιος με συνόδευε, ήταν από πίσω μου, δεν έβλεπα συγκεκριμένο. Ναι,
είχα μια παρουσία που, ας πούμε, σας πήγαινε κάπως για να με καθοδηγήσει. Στην κορυφή της σκάλας, με αντίθετη φορά, ξεκινούσε μια άλλη σκάλα από καλάμι, η οποία όμως δεν ακουμπούσε πουθενά. Εωρείτο. Στο διάστημα, ας το πούμε έτσι. Όσο κατέβαινα, άκουσα μια φωνή που λέει από εδώ και μπρος είσαι μόνος σου. Δεν μπορούσε να με συνοδεύσει. Προφανώς το βάρος, ας το πούμε, της ψυχής παίζει ίσως σοβαρό ρόλο στην περίπτωση αυτή. Η σκάλα αυτή είχε μια απόσταση ενός βήματος από μια πόρτα. Εάν το βάρος όμως αυτό της ψυχής, ας το πούμε, όπως το ερμήνευσα εγώ εκ των υστέρων, ήταν μεγάλο, αυτό το βήμα δεν μπορούσες να το κάνεις και πέφτες στο κενό. Μάλιστα. Αυτό σε όνειρο. Σε όνειρο. Μάλιστα. Περνάω λοιπόν το θέμα, πώς το λένε, στην πόρτα αυτή μέσα και ανοίγει διάπλατα μια τεράστια πόρτα, μεγάλη. Από εκεί και πέρα και μέσα εκεί γίνεται ο χαμός. Δηλαδή είναι κόσμος μαζεμένος για να υποδεχθεί. Γνωστοί. Πολύ σωστή η ερώτηση. Είδα γνωστούς μέσα. Που έχουν φύγει. 2 από αυτούς μετά από όχι, τότε ζούσανε. Μετά φύγανε. 2 από αυτούς φύγανε χρόνια μετά. Άρα ξέρω ποιοι θα με περιμένουν, να το πούμε έτσι. Λοιπόν, ψάχνω τώρα και περιμένω και τους υπόλοιπους. Είχε βέβαια πάρα πολύ κόσμο μέσα που δεν μπορώ να θυμάμαι. Ήταν και άνθρωποι που δεν τους θυμάμαι. Κύριε Χαρακάκο, θέλετε να πείτε, συγγνώμη. Ναι. Ίσως με όλα αυτά που ακούμε και τώρα αποδεικνύονται και επιστημονικά, θα ήταν καιρός να αναρωτηθούμε μήπως πρέπει να θεσπιστεί μια νέα επιστήμη που να συμφιλιώνει θεολογία, θρησκειολογία, επιστήμες, μια υπερεπιστημονική λογική. Σωστά, πάρα πολύ σωστή παρέμβαση. Γιατί να πούμε το εξής, η ανησυχία όλων των θρησκευτικών δογμάτων και όλων των μυστηριακών φιλοσοφιών, να το πούμε έτσι, ποια είναι? Να μάθουν τον άνθρωπο να μην φοβάται το θάνατο. Πάρα πολύ. Λοιπόν, πώς να πεθάνει. Η απάντηση σε αυτό που είπε ο κύριος είναι ένα ντοκιμαντέρ που είχε βγει πέρυσι, πριν από 1-2 χρόνια, τι στο Μπλιπ ξέρουμε. Το έχετε υπόψη σας, που ακριβώς ενώνει την μεταφυσική με την επιστήμη. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε σε ένα τελευταίο διάλειμμα και στο λίγο χρόνο που μας μένει θα κάνουμε την κλήρωση των δώρων μας και βεβαίως έχουμε περίπου 6.000 συμμετοχές σε αυτό το... Για το λάπτοπ, για το δημοψήφισμα που έγινε. Για αυξάνει ο αριθμός. Μας να βλέπετε. δούμε τα αποτελέσματα. Είμαστε μια χαρά που μας βλέπετε. Πάμε σε ένα τελευταίο διαφημιστικό διάλειμμα και μετά πάμε στο κοινό για την κλήρωση και για τον τυχερό, το μεγάλο της βραδιάς για το λάπτοπ. Λοιπόν, επειδή είμαστε στον επίλογο, ήρθε μια πάρα πολύ ωραία ώρα. Είναι η ώρα των δώρων μας, τους φίλους μας εδώ και εσάς που μας παρακολουθείτε. Να ξεκινήσουμε πρώτα από τα αποτελέσματα της ψηφοφορίας που είχαμε. Μπράβο. Είχαμε λοιπόν βάλει ένα ερώτημα από την αρχή. Εάν θέλετε και εσείς να γίνει αυτή η επιστημονική έρευνα για την γνησιότητα του δίσκου της Φεστού. Απάντησαν 6.013 τηλεθεατές με SMS. Όλοι αυτοί αμέσως τώρα, αυτόματα, μπαίνουν σε μία κλήρωση. Ένας από αυτούς θα κερδίσει το λάπτοπ που έχει. Πόση απάντηση. Έτσι, είναι πάρα πολύ χρήσιμο και πάρα πολύ καλό για σας. Πάμε λοιπόν να δούμε καταρχήν τα αποτελέσματα αυτής της έρευνας που έγινε σήμερα το βράδυ από την ώρα που ξεκίνησε η εκπομπή. Βλέπετε λοιπόν ότι το 83,28% των τηλεθεατών λένε ναι σε αυτή την έρευνα. Δικαιώνεται απόλυτα ο κύριος Λυριτζής. Βλέπετε ότι σχεδόν το 8%. Υποστηρικτές που έχω. Έχετε υποστηρικτές. Και είναι σωστό αυτό, γιατί όλοι μας θέλουμε να δοθεί μια απάντηση. Και μόνο το 16,72% λέει ότι δεν χρειάζεται να γίνει καμία έρευνα και ας δεχθούμε αυτά τα πράγματα όπως είναι. 6.000 λοιπόν 13 τηλεθεατές με SMS απάντησαν στην έρευνα αυτή, άρα από τη στιγμή αυτή γίνεται μια ηλεκτρονική κλήρωση για έναν συγκεκριμένο άνθρωπο. Περιμένω να μου πούνε ποιο νούμερο είναι και σε ποιον αντιστοιχεί αυτό το νούμερο για να κερδίσει το λάπτοπ. Το 1313. Το νούμερο αυτό θα πρέπει να το ζητήσουμε εμείς από κάποιο καλεσμένο. Όποιος θέλει μπορεί να... Λοιπόν,
Να πάμε στη μοναδική κυρία της παρέας. Βεβαίως. Πέστε μας ένα νούμερο από το 1 μέχρι το 6013. Επειδή είπε ο κύριος πριν ένα νούμερο και το είπε δυνατά. Απευθείω με τις ό,τι θέλετε εσείς, γιατί είναι ξεκάθαρο και πρέπει να είμαστε και ξεκάθαροι με τους τηλεθεατές. Ό,τι θέλετε εσείς. Ηλεκτρονική και... Όχι. Τελικά είναι καλύτερα έτσι, διότι εννοείται ότι δεν ξέρουν σε πού ανήκουν τα νούμερα αυτά. Πέστε με ένα νούμερο από το 1 μέχρι το 6013. 511. 511. Πολύ ωραία. Το 511 θέλω να βρείτε σε ποιο όνομα της τύχη για να το ανακοινώσουμε και κερδίσει το λαπτόπ. Εδώ πέρα, όπως κάθε Σαββατό βράδυ γίνεται, υπάρχουν δύο... Πώς? Η κυρία Άννα Μιχελή, από ό,τι με ειδοποιούν από το κοντρόλ, είναι η τυχερή της κλήρωσης, μάλλον της κλήρωσης του ονόματος που αντιστοιχεί στο νούμερο που είπε η κυρία Κόβα, που κερδίζει το λαπτόπ. Η κυρία Άννα Μιχελή. Θα επικοινωνήσει μαζί μας και θα επικοινωνήσουμε και εμείς μαζί της τη Δευτέρα να πάρει το λαπτόπ. Εδώ πέρα λοιπόν υπάρχουν δύο δώρα. Για μένα είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Γιατί εδώ πέρα υπάρχουν οι 26 καλύτερες εκπομπές των πυλών του ανεξήγητου. Συνήθως γίνεται μια κλήρωση. Αλλά δεν θα γίνει κλήρωση. Διότι είναι δύο πιτσιρίκια στην παρέα μας που δεν τα έχουμε εδώ πέρα. Διότι μας έχουν απαγορεύσει από το Ραδιοτηλεοπτικό Σύμβουλιο να είναι παιδιά και να τα δείχνουμε. Είναι ο Νίκος και ο Δημήτρης. Τα ονόματά σας, παιδιά. Νίκος. Και Γιάννης. Ο Νίκος και ο Γιάννης λοιπόν θα πάρουν αυτά τα δωράκια μου, που είναι ο Νίκος πάει στην ποια τάξη? Στην 5η Δημοτικού και ο Γιάννης πάει στην 1η Λυκείου. Στην 3η Γυμνασίου. Λοιπόν, για σας είναι τα δώρα αυτά, για τα Χριστούγεννα. Να επιδοκιμάσουμε. Τώρα που θα έχετε διακοπές, θα έχετε τον χρόνο να δείτε τις εκπομπές αυτές που σας αρέσουν, που είσαστε φαν από ό,τι μου είπατε. Και δώστε τα όλογα μου στα παιδιά και θα τα δείτε και θα μας πείτε. Τώρα, πάμε σε κάτι άλλο. Ο κύριος Μπαξεβάνογλου έχει καλοσύνη να μας φέρει πάρα πολλά βιβλία που έχει γράψει ένα βιβλίο που είναι η Μετανσάρκωση. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον βιβλίο. Αυτό λοιπόν μας τα έφερε εδώ πέρα και μας είπε θα τα δώσετε χωρίς κλήρωση σε όλους τους καλεσμένους μας. Άρα λοιπόν όλοι σας θα πάρετε αυτό το βιβλίο από τον κύριο Μπαξεβάνογλου που αφορά την μετανσάρκωση. Πάμε τώρα σε κάτι άλλο. Δύο τυχεροί παίρνουν ένα βιβλίο του κυρίου Χρούστη Γούδη, Εραστές των Άστρων. Πάρα πολύ ωραίο, το έχω διαβάσει, είναι πάρα πολύ όμορφο. Έχει γραφεί από ένα καθηγητή αστροφυσικό, ο οποίος έχει γράψει το βιβλίο, Οι Εραστές των Άστρων. Και το άλλο είναι του Έκχαρτ Τόιλ, Για μια νέα ζωή. Πέστε μου δύο νούμερα από το 1 μέχρι το 22, κύριε Μπαξεβάνογλου. Το 13. Το 13 είναι η κυρία Ευθαλία Μπαζίκα. Εσείς. Και πέστε μου ακόμη ένα άλλο. Εγώ πάλι. Ναι. Το 21. Το 21. Νίκος Καραπούλης. Νίκος Καραπούλης έφυγε. Πέστε μου ακόμη ένα άλλο. Το 14. Α, ο Πιτσιρικάς είναι. Α, τότε θα το δώσω, με συγχωρείς πάρα πολύ. Δεν χρειάζεται. Λοιπόν, Εραστές των Άστρων παίρνετε εσείς και ο Νίκος θα πάρει Για μια νέα ζωή για να το διαβάσεις. Κάτσε εκεί που είσαι, θα το δώσω στο τέλος. Τώρα πάμε σε μια άλλη κλήρωση που είναι οι δύο τυχεροί που θα έχουν μια διπλή πρόσκληση για το πρόγραμμα Θόλου, προσφορά από το Κέντρο Πολιτισμού Ελληνικός Κόσμος, ένα μοναδικό ταξίδι γνώσεων σε ένα θέατρο εικονικής πραγματικότητας. Καταπληκτικό πρόγραμμα, το έχω δει. Θα είναι τυχεροί αυτοί που θα πάνε, διότι γίνεται σκοτωμός για να βρουν θέσεις. Πέστε μου δύο νούμερα, εσείς. 14. 14, ο κύριος Ανδρέας Φαρούμπας. Εσείς και ένα 17. Άλλο. Και 17 και ο κύριος Νίκος Κοντόπουλος. Εσείς. Μπράβο. Δύο λοιπόν προσκλήσεις, θα σας δώσουμε αμέσως μετά και να κλείσουμε με άλλες δύο προσκλήσεις που είναι για το πρόγραμμα Κιβωτού, προσφορά πάλι από τον Ελληνικό Κέντρο Πολιτισμού, σε ένα δωμάτιο που η τύχη και το δάπεδο είναι οθόνες προβολής και οι επισκέπτες συμμετέχουν σε εντυπωσιακά εικονικά ταξίδια, κυρίως στο διάστημα. Πέστε μου δύο νούμερα εσείς. 5. Ο κύριος Παναγιώτης Κοντόπουλος πάλι. Κύριε Κοντόπουλε, έχουμε οικογενειακή κατάσταση σήμερα από ό,τι βλέπω. Και 16.
Ήρθατε? Οικογένεια όλη. Και? 16. Και 16 ο κύριος Σωτήρης Βίνιας. Εσείς. Είναι πρώτος εξάδελφος του κυρίου Κοντόπουλου. Συνεννοημένοι στόλοι. Λοιπόν, επειδή η ώρα είναι 2:30, νομίζω ότι πρέπει να κλείσουμε εδώ πέρα, να μην αρχίσουμε να κουβεντιάζουμε. Τα είπαμε όλα, τα είδαμε όλα. Τα δώρα θα τα πάρουν τώρα αμέσως μόλις τελειώσει η εκπομπή. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μας αυτό το βράδυ και εσάς που μας παρακολουθήσατε και εσάς που είσαστε δίπλα μας. Και χρόνια πολλά στον Ανδρέα που γιορτάζει απόψε. Στον Ανδρέα. Στον Ανδρέα. Χρόνια πολλά στους Ανδρέες, λοιπόν. Καληνύχτα. Καλά σας βράδυ.